Εγώ ευχαριστώ καταρχήν για την εμπιστοσύνη και τη συνεργασία και εσάς που είσαστε εδώ βεβαίως και διαθέσατε το χρόνο αυτό σήμερα, γιατί η φωνή δεν είναι μόνο φωνή, είναι πολλά πράγματα, όπως αντιλαμβάνεστε. Είναι ο σημεοφόρος της επικοινωνίας, θα έλεγα εγώ, και ως τέτοιος, ως σημεοφόρος της επικοινωνίας, υποστηρίζει την επικοινωνία μας σε όλα τα επίπεδα, από την καθημερινότητά μας, από την ώρα δηλαδή που αρχίζουμε να συναστρεφόμαστε με τον κόσμο, μέχρι και την επαγγελματική μας δραστηριότητα, όποια και αν είναι αυτή. Και έρχομαι στο θέμα μας. Το θέμα λοιπόν για όλους θεωρώ ότι είναι κοινό. Η αναζήτηση είναι κοινή. Το πώς θα λειτουργούμε με μια ελεύθερη φωνή, χωρίς κόπο, με αντοχή και με εκφραστικές δυνατότητες, οι οποίες έχουν να κάνουν είτε με την ομιλία μας, δηλαδή είτε με την ομιλούσα φωνή, είτε με την τραγουδιστή φωνή, με την άλουσα. Και η μέθοδος η οποία εφαρμόζω εγώ, γιατί βλέπετε μιλάω για παραμέτρους ελέγχου, είναι κάπως μαθηματικοποιημένη. Αυτό δεν αναιρεί το γεγονός ότι η φωνή είναι ένα μοναδικό στοιχείο για κάθε άνθρωπο, έκφρασης εννοώ, που σημαίνει ότι κάθε φωνή έχει τα δικά της χαρακτηριστικά. Παρόλα αυτά όμως υπάρχει ένα κοινό υπόβαθρο, το οποίο βασίζεται στην επιστήμη της φυσικής και των μαθηματικών. Και η λογική η δική μου, λόγω σχέσης με τις δύο επιστήμες παλαιότερης, στην μέθοδο που υπηρετώ, έχει αυτό τον προσανατολισμό. Όταν μιλάμε λοιπόν για παραμέτρους ελέγχου, αναφέρω στάση σώματος και θα εξηγήσω παρακάτω τι λέω. Σας τα αναφέρω αυτή τη στιγμή σαν επικεφαλίδες και θα μπω σε κάθε ένα από αυτά ξεχωριστά παρακάτω. Η ροή του αέρα, υπενθυμίζω ότι η φωνή είναι ένα όργανο, ο λάρυγγας, σε πάση περιπτώσει, ο οποίος παράγει τη φωνή, ο οποίος λειτουργεί μέσω της ροής του αέρα. Όταν μιλώ για επανακωδικοποίηση, μιλούμε για την διεργασία η οποία συμβαίνει στον εγκέφαλο. Η στήριξη, βλέπετε ότι είναι μια λέξη που είναι εισαγωγικά, είναι ο τρόπος, η διαδικασία με την οποία μπορούμε να υποστηρίξουμε μυϊκά τη λειτουργία του λάρυγγα, και θα έρθω, επαναλαμβάνω, πιο κάτω σε αυτό. Η παραγωγή της φωνής, όπου εξηγώ πώς ακριβώς παράγει τη φωνή, γιατί θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να γνωρίζουμε τουλάχιστον ακροθυγώς, δεν εννοώ ως καθηγητές, αλλά ως μαθητές, πώς ανατομικά λειτουργεί ο λάρυγγας, για να μπορούμε να καταλάβουμε τι πρέπει να κάνουμε εμείς μετά σε σχέση με αυτό. Και στο τέλος έχουμε το κομμάτι της αντίχησης, διότι όπως γνωρίζετε για όλα τα μουσικά όργανα, έτσι ακριβώς και η ανθρώπινη φωνή έχει ένα μηχανισμό περίπλοκο αντιχήσεων, ο οποίος μπορεί να υποστηριχθεί και να φέρει αποτελέσματα τα οποία δεν μπορούμε να τα φανταστούμε, όσο δεν μπαίνουμε στη διαδικασία να ασχοληθούμε με το κομμάτι της παραγωγής της φωνής και της εκπαίδευσης. Και προχωρώ λοιπόν, για να πούμε λίγο για τη στάση του σώματος. Αρχίζω με το εξής γεγονός, ότι η φωνή, για να μπορέσει να λειτουργήσει, το αποτέλεσμα μάλλον λειτουργίας της φωνής έχει να κάνει με την κίνηση και με την διάρθρωση μειών και χόνδρων στο σώμα. Οι μυς, λοιπόν, σκεφτείτε, στο σώμα μας αποτελούν μία αλυσίδα. Δηλαδή δεν υπάρχει μία μυϊκή ομάδα στο σώμα μας, η οποία αποτελεί ξεχωριστό βασίλειο και λειτουργεί από μόνη της. Για να μπορέσει ένας άνθρωπος δηλαδή να σκάψει, παραδείγματος χάρη, σας αναφέρω μια εργασία κήπου, όπου έχετε το χέρι το οποίο κρατάει το εργαλείο που σκάβετε, παίρνει μέρος μυϊκά όλο το σώμα. Εάν υποτεθεί ότι θα μπορούσε να μπει κάποιος στη διαδικασία να σκάβει τον κήπο
ξαπλωμένος κάτω και αναθέτοντας ουσιαστικά το έργο αυτό μόνο στο χέρι του, χωρίς το σώμα να παίρνει μέρος, τότε σε λεπτά μέσα θα πιανόταν ολόκληρο το χέρι. Δηλαδή θα κινητοποιείται το χέρι. Γιατί δεν μπορεί το χέρι μόνο του να υποφέρει ένα μυϊκό έργο, στο οποίο θα πρέπει να διαμοιραστεί σε όλο το υπόλοιπο σώμα. Ακριβώς λοιπόν με τον ίδιο τρόπο λειτουργεί και η ανθρώπινη φωνή. Η μυς του λάριγκα είναι πάρα πολύ μικρή σε μέγεθος. Καλούνται λοιπόν σε ένα μεγάλο χρονικό διάστημα, και μιλώ για χρονικό διάστημα γιατί η παράμετρος του χρόνου στη φωνή είναι πάρα πολύ σημαντική. Τι θέλω να πω πολύ απλά, ότι όταν παραδείγματος χάρη λέμε ένα τραγούδι το οποίο διαρκεί 3 λεπτά, εντάξει δεν έγινε τίποτα, το πολύ πολύ άμα δεν έχουμε γνώση και αν δεν λειτουργούμε όπως θα έπρεπε να λειτουργούμε, μπορεί να αισθανθούμε μια μικρή κούραση. Αν έχουμε να λάβουμε μέρος σε μια αγρυπνία η οποία κρατάει ώρες και ή εν πάση περιπτώσει αν έχουμε να πάρουμε μέρος σε μια συναυλία, λέω, στην οποία μπορεί να καταπονηθούμε πολύ περισσότερο λόγω της υπερπροσπάθειας που κάνουμε, τότε αρχίζουν τα προβλήματα. Εάν δεν υπάρχει ένα υπόβαθρο γνώσης για να μπορέσουμε να υποστηρίξουμε αυτή την επίπονη διαδικασία για το λάριγκα. Και εκεί ακριβώς, σε αυτό το σημείο, είναι πάρα πολύ σημαντικό να ξέρουμε ότι η στάση με την οποία στεκόμαστε όταν μιλάμε, όταν ψάλλουμε, όταν τραγουδάμε, όταν, εν πάση περιπτώσει, έχουμε οποιαδήποτε φωνική δραστηριότητα, δεν μπορεί να είναι αδιάφορη. Δεν μπορεί δηλαδή να στεκόμαστε έτσι και να ψάλλουμε. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Όταν ψάλλουμε, το σώμα πρέπει να είναι ενεργό μυϊκά. Δεν μπορεί, θέλω να πω, ο τραγουδιστής να έχει το ένα χέρι, ας πούμε, πάνω στο μικρόφωνο, το άλλο πόδι πάνω στην καρέκλα και να τραγουδάει. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Γίνεται, αλλά για μερικά λεπτά ή για μισή ώρα ή για μία ώρα. Από ένα σημείο και μετά, λοιπόν, θα αρχίσει ο λάριγκας να διαμαρτύρεται. Και όταν διαμαρτύρεται μία μυϊκή ομάδα στο σώμα μας, γιατί το σώμα μας μιλάει, ο πόνος είναι η κούραση ή η βραχνάδα, είναι στοιχεία τα οποία είναι κοινά ως ενοχλήσεις φωνητικές σε σχέση με ενοχλήσεις που έχουμε από άλλες μυϊκές ομάδες στο σώμα μας όταν κάτι δεν κάνουμε καλά. Όταν πονάει το χέρι μας, κάτι συμβαίνει και ενοχλείται. Δηλαδή πρέπει να βάλετε το μυαλό σας να σκεφτεί τι συμβαίνει. Γιατί πονάει το χέρι, έτσι ξαφνικά του ήρθε να πονέσει. Γιατί πονάει το πόδι, έτσι ξαφνικά ήρθε ένας πόνος. Δεν υπάρχει αυτό. Συνεπώς, μεταφέρω λοιπόν αυτή την εικόνα σε επίπεδο φωνής και λέω ότι όταν ένας άνθρωπος αρχίζει και βραχνιάζει, κουράζεται, νιώθει μετά από μια παραγωγή φωνητικού έργου ότι κάτι δεν πάει καλά. Αυτά όλα είναι προειδοποιήσεις. Δηλαδή το σώμα δεν μπορεί να σας πει εκείνη την ώρα σταμάτα, διότι φτάνει. Δηλαδή με έχεις πεθάνει. Δεν μπορεί να σας το πει, αλλά σας το λέει με διαφορετικό τρόπο. Σας λέει ότι κάτι πρέπει να κάνεις. Το τι θα κάνεις είναι δικό σου θέμα βέβαια, έτσι. Και εδώ λέει ακριβώς, σε αυτή τη διαφάνεια, ότι οποιαδήποτε από αυτές τις καταστάσεις οι οποίες είναι μυοσκελετικά προβλήματα μπορεί να επηρεάσουν τη φωνή. Αυτά. Πολύ περισσότερο βεβαίως αυτό. Έτσι, το οποίο είναι, όπως καταλαβαίνετε, μία κατάσταση που την βιώνουν όλοι και όπου στη μία εικόνα βλέπετε την στάση που θα έπρεπε να έχουμε κανονικά όταν καθόμαστε μπροστά σε ένα υπολογιστή και στην άλλη εικόνα βλέπετε τη στάση που συνήθως έχουμε όταν δουλεύουμε με τις ώρες και αρχίζονται και πιάνονται αυχένες και αρχίζονται και... Λοιπόν, αυτά όλα, τα οποία είναι μυοσκελετικά προβλήματα, έχουν επιπτώσεις στη φωνή. Άρα η διαπίστωση είναι μία εδώ πέρα, ουσιαστικά, ότι με όχημα τη φωνή, μέσα από τη διαδικασία της εκπαίδευσης, διορθώνουμε ένα κάρο πράγματα τα οποία έχουν να κάνουν με την καθημερινότητά μας και στα οποία δεν πηγαίνει το μυαλό μας καθόλου. Για να μπορεί να λειτουργεί η φωνή, πρέπει το σώμα
να λειτουργεί ανατομικά όπως είναι οι προδιαγραφές του. Το σώμα έχει φτιαχτεί για να κινείται, όχι για να κάθεται καταρχήν. Οι μυϊκές ομάδες όλες πρέπει να κινούνται. Γι' αυτό λοιπόν ένας άνθρωπος ο οποίος κάνει υπερβολικά καθιστική ζωή, δεν κινείται, δεν περπατάει, και είναι ας πούμε υπολογιστής, αυτοκίνητο, σπίτι, φαΐ κτλ. Από ένα σημείο και μετά αρχίζει το σώμα να διαμαρτύρεται και αρχίζουν πόνοι στις μέσες, αρχίζουν πόνοι στους αυχένες. Αυτή όλη λοιπόν η κατάσταση είναι ένα μήνυμα του σώματός σας προς εσάς ότι κάτι πρέπει να αλλάξετε στον τρόπο με τον οποίο λειτουργείτε σε σχέση με το σώμα σας. Έτσι. Λέω λοιπόν εγώ ότι ακριβώς επειδή η φωνή για να λειτουργήσει, επανέρχομαι, πρέπει να τηρούνται κάποιες προδιαγραφές, αρχίζουμε και μπαίνουμε στη λειτουργία λοιπόν μέσω της φωνής για να λειτουργεί το σώμα μας όπως πρέπει και σας δείχνω εδώ ευθύς αμέσως. Βλέπετε την ιδανική γραμμή βαρύτητας στην πρώτη εικόνα, που είναι η ιδανική στάση με την οποία πρέπει όχι να στέκεστε, αλλά να περπατάτε. Και μετά βλέπετε και τις θέσεις οι οποίες είναι προβληματικές, κύφωση, λόρδωση κτλ. Αυτό λοιπόν βλέπετε ότι υπάρχει ένας άξονας ο οποίος διατρέχει το σώμα της πρώτης εικόνας από πάνω μέχρι τα πέλματα. Αν εγώ κάτσω λοιπόν στην πλάγια για να μπορέσετε να με δείτε καλύτερα, μία ας πούμε στάση συνήθις που παίρνουμε όταν είμαστε χαλαροί είναι αυτή. Ενώ η θέση αυτή, η πρώτη, της πρώτης εικόνας, είναι αυτή. Είναι σαν να κάποιος μας τραβάει δηλαδή από πάνω, δηλαδή μας τραβάει ουσιαστικά τον αυχένα ή μας κρεμάει από αυτό το σημείο, έτσι ώστε να μας διατρέχει αυτός ο άξονας που βλέπετε και να υπάρχουν όλες οι καμπύλες στη σπονδυλική στήλη παράλληλα, οι οποίες ανατομικά προβλέπονται για να μπορεί να λειτουργεί το σώμα μας όπως πρέπει. Και προχωράω στη ροή του αέρα, όπως είπαμε προηγουμένως. Εφόσον λοιπόν το σώμα μας για να λειτουργήσει φωνητικά πρέπει να διατρέχεται από αέρα, πρέπει να μπορέσουμε να διευθετήσουμε με τον καλύτερο τρόπο το πώς αυτός ο αέρας εισέρχεται και εξέρχεται από το σώμα. Έτσι. Και δεν υπάρχουν δύο τρόποι σημαντικοί. Ο ένας τρόπος λοιπόν είναι η λεγόμενη διαφραγματική ή κοιλιακή αναπνοή και η άλλη είναι η θωρακική. Η ερώτηση είναι, συμβαίνουν και τα δύο πράγματα αυτά? Δηλαδή, ή το αναζητούμε? Και η απάντηση είναι όχι. Και οι δύο λειτουργίες συμβαίνουν κατά τη διάρκεια του βίου μας, κατά τη διάρκεια της καθημερινότητάς μας. Η διαφραγματική λοιπόν κοιλιακή αναπνοή συμβαίνει όταν είμαστε χαλαροί, δηλαδή αν τώρα που κάθεστε στις θέσεις σας και είσαστε χαλαροί, ακουμπήστε την περιοχή της κοιλιάς σας, θα διαπιστώσετε στη χαλαρή αναπνευστική λειτουργία ότι η περιοχή της κοιλιάς είναι αυτή η οποία κυρίως κινείται. Έτσι. Αν για κάποιο λόγο σας πω πάρτε αέρα όλοι μαζί, πάρτε μια βαθιά εισπνοή, τότε θα διαπιστώσετε ότι κάνετε αυτό. Δηλαδή, ο θωρακικός τρόπος λειτουργίας της αναπνοής λειτουργεί επικουρικά όταν σε έκτακτες περιπτώσεις χρειαζόμαστε να πάρουμε περισσότερο αέρα. Και ποιες είναι αυτές? Μεταξύ αυτών είναι και η ομιλία, είναι και το τραγούδι, είναι και η ψαλτική, είναι δηλαδή όλες οι χρήσεις της φωνής. Γιατί είναι έκτακτες? Γιατί ο εγκέφαλός μας δεν μπορεί να ξεχωρίσει με απλά λόγια για ποιο λόγο χρειαζόμαστε τον αέρα. Δηλαδή, μιλάμε, τελειώνει ο αέρας. Ο εγκέφαλός σας λοιπόν εκείνη τη στιγμή δεν μπορεί να ξεχωρίσει γιατί χρειάζεται αέρα. Και επειδή ο αέρας είναι συνδεδεμένος με τη ζωή, δηλαδή αν δεν έχουμε αέρα πεθαίνουμε, γι' αυτό εκείνη τη στιγμή της έκτακτης αναπνοής ο εγκέφαλος μπαίνει σε κατάσταση αναπνευστικού συναγερμού. Τι σημαίνει αυτό? Πάρε όπου μπορείς, όσο μπορείς.
Και αυτό ακριβώς είναι το οποίο δεν θέλουμε στο τραγούδι και στην διαδικασία παραγωγής της φωνής. Και έτσι μπαίνουμε λοιπόν σε μια διαδικασία ασκήσεων, εδώ έρχεται η εκπαίδευση, για να μπορέσουμε να ξεχωρίσουμε τα δύο πράγματα αυτά και να μπορέσουμε να χρησιμοποιούμε την αναπνοή μας για την παραγωγή της φωνής, είτε αυτή είναι ομιλούσα είτε είναι η άδουσα, με τον τρόπο που χρειαζόμαστε και όχι με τυχαίο τρόπο όπως μέχρι τώρα λειτουργούσαμε. Για να δείτε λιγάκι πώς λειτουργεί η αναπνοή μας. Βλέπετε λοιπόν ότι εδώ, αυτός ο θόλος εδώ είναι το διάφραγμα, το οποίο εισπνέουμε κατεβαίνει, εκπνέουμε ανεβαίνει. Όταν εισπνέουμε λοιπόν και κατεβαίνει, διωγγώνεται η κοιλιακή χώρα, γιατί το διάφραγμα πιέζει όλα τα όργανα προς τα κάτω, με αποτέλεσμα να αισθανόμαστε ότι φουσκώνει η περιοχή της κοιλιακής χώρας. Βλέπετε λοιπόν δύο πράγματα εδώ. Εδώ υπάρχει μία μεικτή, δηλαδή σας δείχνει μία μεικτή αναπνοή, μεικτή αναπνευστική λειτουργία, όπου έχουμε και κίνηση του διαφράγματος και κίνηση των πλευρών. Και εδώ βλέπετε το πίσω μέρος. Τους μυς πίσω του θώρακα, της πλάτης. Και πάλι η κίνηση του διαφράγματος. Και των πλευρών επάνω. Έτσι. Άρα αυτή είναι μία μεικτή αναπνοή, διαφραγματική και θωρακική. Και προχωράω στην διαδικασία, όπως είπαμε, της επανακωδικοποίησης. Γιατί επανακωδικοποίηση? Γιατί στη διαδικασία της εκπαίδευσης, οποιασδήποτε μορφής εκπαίδευσης, αυτό το οποίο κάνουμε είναι να επανακωδικοποιούμε τον εγκέφαλο μέσω των ασκήσεων. Τι κάνει ο καθηγητής Βυζαντινής όταν σας δίνει ένα μέλος το οποίο το ψάλετε παραλλαγή και μετά το ψάλετε κανονικά όπως είναι με το κείμενο? Κάνετε αυτό ακριβώς το πράγμα. Και κατά τη διάρκεια που ψάλετε το κείμενο σε παραλλαγή, σας κάνει παρατηρήσεις, τις οποίες ενσωματώνετε σιγά σιγά μέσα στο μέλος και μέσω της επανάληψης μπαίνετε ουσιαστικά στη διαδικασία να απομνημονεύσετε αυτό ακριβώς το οποίο σας λέει. Και όσο πιο συχνά γίνεται αυτή η επανάληψη, τόσο πιο κοντά έρχεστε στο αποτέλεσμα το οποίο χρειαζόμαστε. Αυτή λοιπόν είναι η διαδικασία της εκπαίδευσης σε οποιαδήποτε μορφή. Συνεπώς και στην περίπτωση της φωνής. Και πώς εκπαιδευόμαστε? Έχουμε τους δέκτες, οι οποίοι είναι τρεις, δηλαδή, τι σας λέω εδώ με λίγα λόγια, ότι η φωνή, για να μπορέσει να λειτουργήσει σε επίπεδο εκπαίδευσης, εξαρτάται από τρεις αισθήσεις. Η μία είναι η σωματική σας αίσθηση, η άλλη είναι η όρασή σας, πρέπει να βλέπετε τι κάνετε, και η τρίτη είναι η ακοή σας. Τα χρειαζόμαστε και τα τρία. Όταν γίνεται μάθημα δηλαδή εκπαίδευσης, ο καθηγητής, εν προκειμένου εγώ ή οποιοδήποτε άλλος, δεν έχει σημασία, την άσκηση σας την κάνει σαφή και εκείνη την ώρα που τον παρακολουθείτε χρησιμοποιείτε τρεις αισθήσεις. Αυτές τις τρεις που σας δείχνω. Αφού λοιπόν πάρετε αυτό που σας δείχνει, μετά έρχεται το επόμενο βήμα, το οποίο γίνεται εδώ. Μετά δηλαδή επεξεργάζεστε μέσω των αισθήσεων τα δεδομένα στον εγκέφαλο, για να μπορέσετε μετά να κάνετε το τρίτο βήμα και να πάτε εδώ. Και να επαναλάβετε την άσκηση την οποία σας έδωσε ο καθηγητής. Έτσι. Άρα λοιπόν, η διαδικασία της εκπαίδευσης γενικά και στη Βυζαντινή, στο τραγούδι γενικά, έχει αυτά τα τρία στάδια. Έτσι. Στο πρώτο στάδιο λοιπόν είναι σημαντικό να καταλάβουμε. Στο δεύτερο στάδιο είναι πολύ σημαντικό να επαναλάβουμε για να μπορέσει ο εγκέφαλος να κατανοήσει τη διαδικασία και να λειτουργήσει η μνήμη μας ως προς το νέο,
το οποίο έχουμε να διαχειριστούμε, για να φτάσουμε μετά μέσω των επαναλήψεων 1, 2, 3 φορές, και θα γίνουν και λάθη εννοείται. Αυτή είναι πάντα, ο ανθρώπινος εγκέφαλος δηλαδή λειτουργεί με αυτόν τον τρόπο, έτσι, στην εκπαίδευση. Μαθαίνουμε, κάνουμε λάθη, μαθαίνουμε μέσα από τα λάθη μας, χρειαζόμαστε τον καθηγητή μετά, ξανά. Δεν υπάρχει, πρέπει να πω, κανένα αντικείμενο εκπαίδευσης, στο οποίο τι θα μπορούσε να γίνεται, να παίρνει ο εκπαιδευόμενος οδηγίες από τον καθηγητή, να του τις δίνει και να λέει θα σε δω μετά από 1 χρόνο, θα τα ξαναπούμε. Εφάρμοσε αυτά ακριβώς που σου είπα. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα πουθενά. Πόσο δε μάλλον όταν μιλάμε για ένα όργανο, εν προκειμένου για τη φωνή, η οποία λειτουργεί μέσα στο σώμα μας. Και που οποιοδήποτε λάθος γίνει σε αυτήν την περίπτωση, λάθος εννοώ όχι προφανώς εσκεμμένο, δηλαδή εγώ δίνω μία άσκηση, ο εκπαιδευόμενος το έχει καταλάβει, πάει σπίτι του, αλλά δεν εφαρμόζει αυτό ακριβώς το οποίο έχουμε συνοηθεί, εφαρμόζει κάτι άλλο. Και πρέπει να τον ξαναδώ μετά εγώ για να του πω εντάξει, αυτό δεν ήταν έτσι ακριβώς, είναι έτσι. Να τον βάλω δηλαδή πάλι πάνω στη ράγα της διαδικασίας και να το επαναλάβει όπως πρέπει. Και έτσι ακριβώς γίνεται και στα μουσικά όργανα και στη Βυζαντινή, έτσι. Και στα μαθηματικά, δεν έχει σημασία, παντού. Γίνεται με τον ίδιο τρόπο. Απλώς εδώ δεν είναι απλώς μία λύση μιας εξίσωσης που την έκανα λάθος και δεν πειράζει, εντάξει, την επόμενη φορά θα διορθώσω το λάθος και θα βγει σωστό. Δηλαδή, άμα κάνεις το λάθος και το επαναλάβεις για αρκετό χρονικό διάστημα, παγιώνεται αυτό, γίνεται κώδικας εγκεφαλικός, με αποτέλεσμα τι να συμβαίνει. Να χρειάζομαι μετά τον 5πλάσιο χρόνο για να μπορέσω να λύσω τον κώδικα και να έρθω εκεί που θα έπρεπε να είμαι. Δηλαδή, συνηθίζουμε πολύ, πολύ εύκολα κάτι, μία ορθή διαδικασία, αλλά αν είναι λάθος, ξεσυνηθίζουμε δύσκολα. Αυτό είναι ένα πολύ λεπτό σημείο στην εκπαίδευση, για το οποίο είναι σημαντικό να καθοδηγεί το εκπαιδευόμενος από τον καθηγητή. Και προχωράμε. Και εδώ μιλώ πλέον για τις ασκήσεις. Η λογική των ασκήσεων είναι απλές στην αρχή, δηλαδή κάποιες ασκήσεις αναφοράς, οι οποίες μπορούν να γίνουν εύκολα, ανάλογα βέβαια με τον άνθρωπο αυτό διαμορφώνεται, και από εκεί και πέρα αρχίζει η κλιμάκωση των ασκήσεων, γίνονται δυσκολότερες και ποιος είναι ο στόχος, τον στόχο τον βλέπετε κάτω-κάτω. Ο στόχος της άσκησης ουσιαστικά είναι να προσεγγίσει τις πραγματικές συνθήκες που επικρατούν είτε στην ομιλία είτε στο τραγούδι. Έτσι. Που έχουν να κάνουν με την άρθρωση, με το ρυθμό, με τον επιτονισμό, και με άλλα πράγματα. Και αναφέρω ενδεικτικά κάποια αυτή τη στιγμή, εδώ πέρα. Και προχωράμε στην επόμενη παράμετρο, που είναι η διαδικασία της στήριξης, την οποία την είχα βάλει σε εισαγωγικά πριν. Γιατί τι στηρίζουμε? Στηρίζουμε την ελεύθερη λειτουργία της φωνής. Αυτό στηρίζουμε. Είναι λοιπόν όντως εισαγωγικά. Και πώς το στηρίζουμε? Μοιράζοντας το μυϊκό έργο. Πώς μοιράζει το μυϊκό έργο? Σίγουρα όχι έτσι. Εδώ το σώμα, όπως καταλαβαίνετε, στηρίζεται στο δεξί πόδι και όλο το υπόλοιπο είναι... δεν γίνεται αυτό, το είπαμε πριν. Το μυϊκό έργο λοιπόν μοιράζεται όταν είσαστε σε κατάσταση χαλαρής, σε εισαγωγικά, ενεργοποίησης. Όταν το σώμα δηλαδή είναι ενεργοποιημένο, έτοιμο πόλεμο, και πάλι σε εισαγωγικά, για να μπορέσει να λειτουργήσει ο φωνητικός μηχανισμός όπως πρέπει. Παραγωγή λοιπόν της φωνής, για να έχουμε έτσι μία εικόνα, χρειάζεται πρώτα την παροχή του αέρα, άρα χρειαζόμαστε τον πνεύμονα, χρειαζόμαστε τον πνεύμονα και τον μηχανισμό που είναι υπεύθυνος για τη ροή, μαζί δηλαδή με τους κοιλιακούς μυς, τους θωρακικούς μυς κτλ. Ο πνεύμονας είναι δηλαδή το μπαλόνι, ας πούμε,
αποθήκευσης. Από εκεί και πέρα, για να μπορέσει αυτό να λειτουργήσει και να εκτονωθεί ο αέρας προς τα πάνω, λειτουργεί το διάφραγμα, λειτουργούν οι κοιλιακοί, λειτουργούν οι θωρακικοί μυς και το καθεξής. Έτσι. Έχουμε την ηχητική πηγή μετά, η οποία είναι ο λάριγκας και αυτό είναι το σχέδιό του, το σκίτσο του θα έλεγα. Δηλαδή βλέπετε εδώ τις δύο φωνητικές χορδές στη μέση και η κίνηση των φωνητικών χορδών είναι αυτή. Δηλαδή η κίνηση των φωνητικών χορδών γίνεται εξαιτίας του φαινομένου Μπερνούλη για κάποιους οι οποίοι έχουν γνώσεις φυσικής, το οποίο δεν έχει να κάνει μόνο με τη λειτουργία των φωνητικών χορδών, δηλαδή εφαρμόζεται κι αλλού. Εάν δηλαδή είχα δύο φύλλα αυτή τη στιγμή ενωμένα και φύσαγα ανάμεσα στα φύλλα, θα βλέπω ότι τα φύλλα μπάλλονται και παράγουν έναν ήχο. Ακριβώς αυτή η αρχή είναι και η αρχή λειτουργίας του λάριγκα. Και τι γίνεται όταν είμαστε σε κατάσταση χαλαρής αναπνοής, οι φωνητικές χορδές είναι ανοιχτές και βρίσκονται εδώ, βρίσκονται μέσα στο θηροειδή κόνδρο και είναι ανοιχτές, οπότε εισέρχεται ο αέρας, εκπνέουμε, βγαίνει προς τα έξω. Γίνεται αυτό. Όταν θέλουμε να μιλήσουμε ή να τραγουδήσουμε, δεν έχει σημασία, κλείνουν οι φωνητικές χορδές, οι οποίες είναι μια βαλβίδα ουσιαστικά εξαγωγής του αέρα, κλείνουν με αποτέλεσμα ο αέρας ο οποίος έρχεται προς τα πάνω να τις θέτει σε παλμική κίνηση λόγω ακριβώς, όπως σας εξήγησα προηγουμένως, του φαινομένου Μπερνούλη. Και το αποτέλεσμα είναι να έχουμε έτσι την ηχητική πηγή. Αυτός είναι ο πρωτογενής ήχος, ο οποίος όμως διαμορφώνεται και αρθρώνεται μετά εδώ. Στις κοιλότητες. Βλέπετε λοιπόν ότι από το λάριγκα που βρίσκεται εδώ μέχρι επάνω έχουμε εδώ τη γλώσσα, εδώ είναι η μαλθακή υπερόα, είναι το μαλακότημα του ουρανίσκου, από πάνω η ειρηνική κοιλότητα. Όλες αυτές οι κοιλότητες είναι ουσιαστικά αντυχεία, όπως το αντυχείο που έχει κάθε όργανο, μόνο που εδώ τι συμβαίνει. Εδώ δεν έχουμε ένα, έχουμε περισσότερα. Εδώ έχουμε δύο φωνητικές χορδές και περισσότερα αντυχεία. Ενώ στα όργανα τι έχετε, περισσότερες χορδές και ένα αντυχείο. Δεν έχει καμία σχέση δηλαδή, δεν έχει ο μηχανισμός. Έχει σχέση ως τρόπος λειτουργίας από πλευράς φυσικής, αλλά όχι ως δομή λειτουργίας, η οποία στο σώμα μας δεν έχει καμία απολύτως σύγκριση. Είναι πολύ πιο πολύπλοκος δηλαδή ο μηχανισμός λειτουργίας της φωνής από ότι ο μηχανισμός λειτουργίας του ήχου σε ένα μουσικό όργανο. Προχωρούμε λοιπόν στο κομμάτι της αντίχησης. Είπαμε προηγουμένως ότι ο μηχανισμός αντίχησης στην ανθρώπινη φωνή είναι περίπλοκος. Έχουμε σταθερά αντυχεία και μεταβαλλόμενα αντυχεία. Όλες αυτές οι κοιλότητες που είδατε προηγουμένως, δηλαδή η ειρηνική κοιλότητα, στοματική κοιλότητα, η φωνητική οδός όλη, από το λάριγκα μέχρι τα χείλη, είναι ένα αντυχείο. Και έχουμε και τρία σταθερά αντυχεία, τα οποία είναι ένας κόλπος, ο μετοπίος κόλπος, ο οποίος βρίσκεται εδώ, στον κρόταφο, ένας άλλος κόλπος που βρίσκεται πίσω από τα μάτια, ο οποίος λέγεται σφινοειδής κόλπος, και υπάρχει ένα οστό κυψελωτό, το οποίο έχει επίσης αέρα μέσα, και αυτό είναι ένα αντυχείο, και το οποίο βρίσκεται στη βάση της μύτης και λέγεται ηθμοειδές. Άρα λοιπόν έχουμε κάποια μικρά αντυχεία, τα οποία λειτουργούν όπως τα μικρά ηχεία για τις ψηλές συχνότητες στα στερεοφωνικά. Και έχουμε και τις μεγάλες κοιλότητες, οι οποίες είναι ειρηνική, στοματική κτλ., οι οποίες έχουν καλύτερο συντονισμό στις μεσαίες και στις χαμηλές συχνότητες. Άρα λοιπόν έχουμε ένα φάσμα κοιλωτήτων και αντυχείων, τα οποία ενισχύουν διαφορετικές περιοχές συχνοτήτων στην ομιλία και στην τραγουδιστή φωνή. Και ποιο είναι το πρόβλημα εδώ πέρα, το οποίο υπάρχει, ότι οι άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν συνήθως εκπαίδευση φτάνουν μέχρι ενός σημείου, δηλαδή λειτουργεί κάπως η φωνή, εν πάση περιπτώσει, αποδεκτά στις χαμηλές και στις μεσαίες συχνότητες, και όταν αρχίσει και ψηλώνει η φωνή, εκεί έρχονται τα προβλήματα. Εκεί έρχονται τα προβλήματα γιατί
Γιατί δεν ξέρουμε πώς θα συντονιστούν τα μικρότερα αντυχεία, τα οποία μας δίνουν τη δυνατότητα να μπορέσουμε να ενισχύσουμε τις ψηλές συχνότητες και πλέον ο ήχος να μην χρειάζεται να έχει ένταση για να ακουγόμαστε, αλλά συντονισμό. Αυτό ακριβώς είναι και ο στόχος της εκπαίδευσης. Να αποτρέψει τον εκπαιδευόμενο από το να φωνάζει για να ακούγεται, αλλά να συντονίζεται για να ακούγεται. Συνεπώς, τι να συμβαίνει? Με μικρότερη ένταση, να ακούγεσαι πολύ περισσότερο. Να περνάει η φωνή πολύ περισσότερο στον κόσμο. Σας φέρω ένα παράδειγμα, γι' αυτό για να μπορέσετε να το καταλάβετε. Οι ελληνικοί τραγουδιστές τραγουδούν μέσα σε ένα γεμάτο θέατρο με κόσμο, και λέω γεμάτο γιατί τα σώματα τα ανθρώπινα μέσα σε ένα θέατρο είναι ηχοαπορροφητικά. Ενεργούν δηλαδή απορροφώντας ουσιαστικά συχνότητες. Έχεις λοιπόν έναν τραγουδιστή, ο οποίος τραγουδάει πάνω στη σκηνή, υπάρχει μια ορχήστρα από κάτω η οποία παίζει με 80 όργανα και αυτός πρέπει να ακούγεται πάνω από την ορχήστρα σε όλο το θέατρο. Πώς νομίζετε ότι μπορεί να γίνει αυτό το πράγμα? Αν δεν συντονίζεται αυτή η φωνή όπως πρέπει, τελείωσε, έχει τελειώσει. Μέσα σε μία ώρα δεν θα έχει φωνή αυτός ο άνθρωπος. Αν δηλαδή πάει να λειτουργήσει εκεί με δυνατή φωνή, με ένταση. Δεν υπάρχει περίπτωση να βγει ζωντανός από πλευράς φωνής μέσα στο θέατρο. Έτσι. Και τι ακούτε πολλές φορές? Αν έχει τύχει να πάτε σε ένα λυρικό θέατρο, πολλές φορές μπορεί να πείτε, ας πούμε, κοιτάξτε τι ωραία ακούγεται αυτή η φωνή, αλλά αυτός ο άλλος εκεί πέρα δεν προσπαθούσε ο άνθρωπος, αλλά δεν του βγαίνει. Ακριβώς γι' αυτό το λόγο. Γιατί δεν ακουγότανε? Γιατί δεν συντονιζόταν καλά. Γιατί δεν συντονιζόταν καλά? Γιατί δεν είχε καλή εκπαίδευση. Γιατί δεν μπορούσε να τον καθοδηγήσει κάποιος σωστά. Έτσι. Και βρέθηκε, εν πάση περιπτώσει, για κάποιους λόγους να τραγουδάει μέσα σε ένα θέατρο. Έτσι. Λοιπόν, άρα λοιπόν το κομμάτι της αντίχησης είναι πάρα πολύ σημαντικό. Θα έλεγα ότι είναι η κορονίδα της εκπαίδευσης, ας πούμε. Υπάρχουν και άλλα πράγματα μετά την αντίχηση τα οποία μπορεί να κάνει κανείς, αλλά η αντίχηση είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό κεφάλαιο. Και προχωράμε εδώ τώρα σε αυτό το οποίο ουσιαστικά εγώ έχω συνθέσει ως μέθοδο, βασιζόμενη σε όλα αυτά τα χαρακτηριστικά τα οποία σας είπα, και αναφέρομαι στην ψυχή και στα συναισθήματα, γιατί παρακάτω θα δείτε το νου και παρακάτω θα δείτε το σώμα μας, γιατί ως γνωστόν είμαστε τρισυπόστατες οντότητες και η φωνή βασίζεται και στις τρεις υποστάσεις μας. Δηλαδή, επηρεάζεται από τα συναισθήματα, επηρεάζεται από τη σκέψη, επηρεάζεται από το σώμα. Και όλοι αυτοί και οι τρεις υποστάσεις αυτές αλληλοεπιδρούν μεταξύ τους. Δηλαδή, τι εννοώ? Όταν ένας άνθρωπος για κάποιον λόγο είναι ψυχικά επιβαρημένος, δεν υπάρχει περίπτωση να λειτουργεί φωνητικά όπως πρέπει. Σε καμία περίπτωση. Δηλαδή, εγώ μπορώ να το αναγνωρίσω αυτό. Εντάξει, δεν μπορούν όλοι, προφανώς θέλει κάποια εμπειρία. Γιατί μπορεί να προσπαθεί να το κρύψει κάποιος, αλλά δεν κρύβεται τελικά. Στη φωνή δεν κρύβεται. Έτσι. Όταν κάποιος είναι κουρασμένος, δηλαδή έρχεται από τη δουλειά του, ήταν σε έναν υπολογιστή όλη τη μέρα, έχει γίνει το κεφάλι του καζάνι και πρέπει να μιλήσει για κάποιο λόγο. Δεν υπάρχει περίπτωση να μιλήσει όπως πρέπει. Δεν γίνεται. Δηλαδή η νοητική κούραση είναι ένας ξεχωριστός παράγοντας από την ψυχική κούραση ή από τον ψυχικό φόρτο, από το συναισθηματικό φόρτο, και διαφορετικός παράγοντας βεβαίως από το σωματικό πρόβλημα. Έτσι. Άρα λοιπόν έχει σημασία όταν κάποιος εκδηλώνει κάποιο ζήτημα, να ξέρω εγώ αυτό το οποίο βλέπετε. Τι αισθάνεται, πού το αισθάνεται, πότε το αισθάνεται αυτό, για να μπορώ να καταλάβω τι συμβαίνει ως καθηγητής. Όταν
εκπαιδεύεται κάποιος και του λέω να κάνει κάτι, πρέπει να του πω πώς θα το κάνει, πότε θα το κάνει και γιατί θα το κάνει. Το γιατί θεωρώ και το συμπεριλαμβάνω στο σκεπτικό το δικό μου, θεωρώ ότι είναι ένα κίνητρο. Είναι πολύ σημαντικό δηλαδή ένας άνθρωπος να ξέρει γιατί του λέω να κάνει κάτι. Και επειδή οι ασκήσεις που γίνονται σε επίπεδο φωνής μερικές φορές δεν είναι ασυνήθιστες. Μπορεί δηλαδή ένας άνθρωπος ο οποίος είναι ξένος και ακούει έναν μαθητή μου να διαρωτά τι κάνει αυτός εκεί πέρα. Λέω πολλές φορές στους μαθητές μου, όταν πας στο σπίτι και σε ακούσουν να κάνεις ασκήσεις, θα ακούσεις πολλά. Μην δίνει σημασία τώρα τι σου λέει ο καθένας, γιατί είναι λογικό οι άνθρωποι οι οποίοι δεν καταλαβαίνουν τι κάνεις να αντιδρούνε. Να λένε, μα τι κάνεις, να σταματήσεις ποτέ εκεί πέρα. Δεν μπορείς να ακούμε. Εντάξει, πρέπει να βρεις ένα χώρο ουδέτερο για να μην επιβαρύνεις ηχητικά το περιβάλλον, έτσι, και τον κόσμο ο οποίος δεν καταλαβαίνει τι κάνεις πρώτον και δεύτερον δεν είναι και υποχρεωμένος να σ' ακούει, έτσι. Άρα λοιπόν, τι γίνεται σε αυτήν την περίπτωση? Αν δηλαδή θέλω να πω, είμαστε σε ένα περιβάλλον που δεν σηκώνει για τον α ή β λόγο άσκηση φωνής, αρχίζουμε να ντρεπόμαστε, να πιεζόμαστε και τότε είναι καλύτερο να μην κάνουμε καμία άσκηση. Αν αισθανόμαστε έτσι, επειδή αυτός ο παράγοντας ουσιαστικά είναι επιβαρυντικός για τη φωνή, το να στρεσάρουμε τον εαυτό μας, να μην κάνουμε την άσκηση όπως πρέπει και τελικά να γίνεται λάθος, είναι το πιθανότερο, είναι προτιμότερο να μην γίνεται καθόλου. Και τέλος, το σώμα μας είναι αποδέκτης, αποδέκτης τι? Των συνηθιών που έχουμε, καλών ή κακών, δεν έχει σημασία, πώς εργαζόμαστε, δηλαδή πώς κινούμαστε στην εργασία, η εργασία ή εν πάση περιπτώσει το λειτουργήμα δεν έχει σημασία, είναι ένας σημαντικός χρόνος της καθημερινότητάς μας, οπότε είναι σημαντικό να έχουμε στο μυαλό μας πώς κινούμαστε εκεί. Έτσι. Ύπνος είναι πάρα πολύ σημαντικός παράγοντας. Δεν υπάρχει εδώ το ρητό του ότι μπορούμε, αν θα μπορούσαμε μάλλον να αντικαταστήσουμε κάτι τον ύπνο. Ο ύπνος είναι αναντικατάστατος. Τελεία. Δεν κοιμάσαι, δεν έχεις φωνή. Είναι απλό. Δεν είναι όλοι οι άνθρωποι το ίδιο. Δεν έχουν όλοι οι άνθρωποι την ίδια ανάγκη ύπνου. Δηλαδή, δύο άνθρωποι που είναι 35 χρονών, μπορεί ο ένας με 6 ώρες ύπνο να είναι μια χαρά και ο άλλος να θέλει 8. Είμαστε δηλαδή, το κάθε σώμα να ξέρετε ότι είναι ένα βιοχημικό εργοστάσιο και έχει δικούς του κανόνες λειτουργίας. Είμαστε μη συγκρίσιμοι μεταξύ μας. Άρα, εγώ ως καθηγητής προσπαθώ να προσαρμοστώ στις συνθήκες που υπάρχουν σε κάθε έναν ξεχωριστά από τους ανθρώπους τους οποίους εκπαιδεύω και έτσι πρέπει να γίνει βέβαια. Η ομιλία δεν χρειάζεται εκπαίδευση, δεν είναι τραγούδι. Να ρωτήσω εγώ καταρχήν, είναι η ομιλία τραγούδι? Τι άποψη έχετε? Ναι. Γιατί? Γιατί όχι, γιατί άκουσα ένα ναι εγώ. Συγγνώμη, ποιος το είπε το ναι? Εσείς, ωραία. Είπατε ένα ναι, ξέρετε, θα πρέπει να μου πείτε ένα γιατί όμως. Αυτό είναι το θέμα. Γιατί έχει τόνους, γιατί έχει κόμματα, γιατί έχει ταινίες, γιατί έχει μουσική όλο. Εντάξει, ναι, το λέτε περιφραστικά, αλλά ναι, είναι περίπου έτσι όπως το λέτε. Άλλος? Έχει ρυθμό. Έχει και ρυθμό, ναι. Έχει ρυθμό, έχει αρμονικές παραγωγές, μεταξύ τους είναι πάλι αρμονικές σε κλίμακες, αν τα αναλύσεις. Στο πρώτο. Ποια είναι η διαφορά, εγώ θα ρωτήσω, μεταξύ ομιλίας και τραγουδιού? Πες, Δημήτρη. Η οργάνωση των χρόνων και η οργάνωση των φθόγκων. Η οργάνωση των χρόνων και η οργάνωση των φθόγκων. Των φθόγκων, μάλιστα. Δηλαδή στην ομιλία τι γίνεται? Των συχνοτήτων. Δεν έχεις οργανωμένους φθόγκους, αυτό λες? Έχεις. Ρωτάω. Εγώ θα μιλήσω τελευταίος, αλλά
Δεν υπάρχει Ναι. συγκεκριμένο μοτίβο, ας πούμε. Ορίστε. Ενώ στο τραγούδι έχεις ένα μοτίβο που σου πάει πάνω κάτω, ας πούμε, Αχα. στην αρχή σου έχεις αυτό το συναίσθημα για αυτό που λες. Μάλιστα. Κάτι μικρό, Ωραία, πλησιάζουμε. Επίσης, η ομιλία έχει μικρότερη έκταση, δεν έχει? Έχει. Μόνο έκταση μικρότερη. Και διαφορές δυναμικής ενδεχομένως, έντασης. Έχει και πιο περιορισμένη ένταση. Τίποτα άλλο έχει. Μικρότερο. Από το τραγούδι. Δεν κάνεις κάτι μελετημένο. Δηλαδή δεν ξέρεις εκείνη την ώρα ούτε την νότα. Άρα, αφού δεν είναι κάτι μελετημένο και δεν είναι προδιαγεγραμμένο, τι είναι αυτό? Αυτό σχεδιαζόμενο, στο οθόνη. Εγώ θα χρησιμοποιούσα έναν όρο της φυσικής. Είναι χαοτικό. Η ομιλία ως προς την συμπλοκή των παραμέτρων του ήχου και της φωνής έχει χαοτική λειτουργία. Ενώ το τραγούδι δεν έχει. Το τραγούδι είναι οργανωμένο. Είναι οργανωμένο τονικά, είναι οργανωμένο ρυθμικά, όπως είπε ο Δημήτρης. Έτσι. Είναι γενικά, έχει μία οργάνωση. Είναι οργανωμένο και ηχοχρωματικά? Όχι, δεν είναι. Εδώ μπαίνει η κουβέντα της εκπαίδευσης, πώς, γιατί και τα λοιπά. Πώς θα το κάνουμε αυτό. Έτσι. Αλλά έχει μία μορφή οργάνωσης σε κάθε περίπτωση που δεν την έχει η ομιλία. Ωραία. Αλλά η ομιλία έχει συχνότητες? Έχει. Έχει ρυθμό? Έχει. Έχει ηχόχρωμα? Έχει. Έχει ένταση? Άρα έχετε τις ίδιες παραμέτρους λειτουργίας που έχετε και στο τραγούδι. Ποια είναι η μοναδική διαφορά? Αυτή που σας είπα προηγουμένως. Ότι η ομιλία λειτουργεί χαοτικά, ενώ το τραγούδι λειτουργεί σε μία μορφή δομημένα. Άρα η ομιλία είναι τραγούδι. Ουσιαστικά. Είναι. Είναι άναρχο τραγούδι όμως. Καταλάβατε? Εμάς μας ενδιαφέρει. Είναι τραγούδι. Διότι ως προς τις παραμέτρους λειτουργίας της φωνής είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα το τραγούδι. Οι ασκήσεις είναι οι ίδιες? Όχι. Δεν είναι. Δηλαδή υπάρχει ένα κοινό υπόβαθρο και από ένα σημείο και μετά πρέπει να αλλάξουμε. Έτσι. Και πάμε παρακάτω. Μου είχε πει κάποιος, όπως είχε παραπονεθεί κάποια στιγμή, με ενοχλεί η φωνή μου, ήρθε, έκανε, ξέρω εγώ, τον είδα, μιλήσαμε λίγο, κάθισε, ξέρω εγώ, 2 μήνες, του φύγε ενόχληση, μεγάλος άνθρωπος, σε ηλικία. Του λέω, τι θα κάνουμε? Και μου λέει αυτό, όταν θα με ξενοχλήσει, θα το κοιτάξω. Δηλαδή, ναι, θέλω να πω ότι προφανώς ο κάθε άνθρωπος έχει το δικό του σκεπτικό και είναι ελεύθερος. Αλλά, για σκεφτείτε να το λέγατε αυτό, εάν παραδείγματος χάρη είχατε ένα χρόνιο πρόβλημα, το οποίο παρουσίαζε μία οξία μορφή κάποια στιγμή και μένατε στο κρεβάτι για μερικές μέρες. Κάποια στιγμή γίνεστε καλά. Και τι κάνετε εκεί πέρα? Σηκώνεστε και λέτε και φεύγετε και λέτε εντάξει, όταν ξαναγίνει θα το κοιτάξω. Δεν με ενδιαφέρει τώρα. Δηλαδή, θέλω να πω, είναι αυτό ένα σκεπτικό? Σωστό, βάσει το οποίο μπορούμε να λειτουργούμε και να αντιμετωπίζουμε τα προβλήματά μας, όποια και είναι αυτά? Προσωπικά θεωρώ ότι δεν είναι. Έτσι. Πάμε παρακάτω. Μου λένε κάποιοι μεγάλοι σε ηλικία ότι είμαστε μεγάλοι για να μπούμε σε τέτοιες φασαρίες. Φασαρία τώρα είναι εκπαίδευση, προσέξτε. Που εγώ δεν το θεωρώ προσωπικά φασαρία, το θεωρώ ουσιαστικά ένα παιχνίδι, θα έλεγα κάτι σαν το παιχνίδι του κρυμμένου θησαυρού, το κομμάτι της εκπαίδευσης. Υπάρχουν όμως άνθρωποι που το σκέφτονται ως φασαρία. Εντάξει, οκ. Και η ηλικία παίζει σημαντικό ρόλο σε αυτό. Παίζει, ρωτάω εγώ. Δηλαδή, ένας άνθρωπος ο οποίος, ας πούμε, είναι 50, 60, 70 χρονών ενδεχομένως, μπορεί να εκπαιδευτεί? Τι άποψη έχετε? Μπορεί. Ορίστε. Μπορεί, αλλά πολύ δυσκολότερα από έναν. Ναι, κοιτάξτε. Γιατί δυσκολότερα? Γιατί τόσα χρόνια έχει συνηθίσει να είναι τρόπο ομιλίας, ο οποίος είναι... Ναι. Η συνήθεια τι είναι? Πάω πίσω
γιατί προτιμώ τους όρους φυσικής και μαθηματικών όταν μιλάω, για να είναι πιο αντικειμενικός ως προς την έκφρασή μου και όχι συναισθηματικούς όρους. Η συνήθεια λοιπόν είναι ένας κώδικας και σκεφτείτε τώρα ότι οι διαφορετικές μας συνήθειες, οι οποίες μέσα στον χρόνο γίνονται πιο ισχυρές, είναι διαφορετικοί κώδικες, διαφορετικής ισχύως και όσο περνάνε τα χρόνια ισχυροποιούνται περισσότερο αυτοί οι κώδικες. Γι' αυτόν τον λόγο, όντως η εκπαίδευση σε μεγαλύτερη ηλικία θέλει έναν κόπο. Αλλά έχω να σας πω ότι έχει τύχει να έχω μαθητή 85 ετών, ο οποίος είχε πόθο μεγάλο για τη φωνή. Δηλαδή, έκατσε 1,5 χρόνο μαζί μου. Και έκανε, δηλαδή προχώρησε. Εντάξει, δεν προχώρησε τώρα σαν τον Στέφανο, δεν μπορώ να το πω αυτό, αλλά όμως έκανε βήματα. Δηλαδή, μετά από 1,5 χρόνο δεν τραγουδούσε με τον ίδιο τρόπο, τραγουδούσε πιο ελεύθερα, δηλαδή κατάλαβε πράγματα. Θέλω να πω δηλαδή ότι ακόμα και σε αυτές τις ηλικίες υπάρχει φως, αρκεί κανείς να θέλει να το δει. Η εκπαίδευση φωνής είναι μόνο για τραγουδιστές. Αυτό το ακούω συνήθως από ψάλτες. Λοιπόν, και εδώ βέβαια έρχεται το επόμενο ερώτημα. Η ψαλτική τι είναι? Δεν είναι μία μορφή τραγουδιστής φωνής? Δεν είναι κάτι το οποίο είναι οργανωμένο είτε από πλευράς παράδοσης είτε σε παρτιτούρα? Δηλαδή, είναι μία διαφορετική, ένα διαφορετικός τρόπος έκφρασης ουσιαστικά από ότι ο τρόπος έκφρασης και χρήσης, να πω, έτσι, γιατί το ένα έχει να κάνει με λατρευτικό χαρακτήρα και γίνεται μέσα στο ναό και το άλλο γίνεται στο θέατρο. Εντάξει, δεν είναι καμία σχέση το ένα με το άλλο, προφανώς, ορίστε. Ερωτήσεις τώρα ή στο τέλος? Όποτε θέλετε με διακόπτετε. Ερώτηση που νομίζω απασχολεί όλους τους δασκάλους που ενδιαφέρονται με αυτό. Βυζαντινής μουσικής και παραδοσιακού τραγουδιού. Ηχοχρωματικά, η σωστή τοποθέτηση φωνής επιβάλλει ένα συγκεκριμένο ηχοχρωμά. Δηλαδή, έχουμε έναν υπηρώτη τραγουδιστή που ανοίγει πολύ το στόμα του και βγάζει ένα συγκεκριμένο άκουσμα το οποίο έχει συνδεθεί με την περιοχή. Και έχουμε και τον Καρπάθη, ο οποίος βγάζει ένα άλλο συγκεκριμένο ηχόχρωμα. Αυτό η ερώτηση δική μου πολύ αγωνιώδης είναι, μπορούν και τα δύο να διατηρηθούν και να είναι σωστή η τοποθέτηση της φωνής? Απόλυτα. Είναι η απάντηση. Απόλυτα. Δηλαδή μπορούνε, προσέξτε, μιλάμε για ηχόχρωμα, έτσι. Δηλαδή, τι είναι αυτό το οποίο χαρακτηρίζει τον υπηρώτη σε σχέση με τον Καρπάθιο? Λέω ότι καταρχήν είναι το ηχόχρωμα, εντάξει, μπορεί να είναι και το είδος του μέλους, σίγουρα, έτσι. Μπορεί δηλαδή, δεν θα μπορούσε, ας πούμε, λέω εγώ τώρα, ένας λυρικός τραγουδιστής να τραγουδήσει ένα υπηρώτικο, το οποίο εσείς θα πέφτατε από την μπαλκόνι άμα το ακούγατε, δεν έχει σημασία, λέω μπορεί όμως να το κάνει, έστω και αν είναι λάθος. Έτσι δεν είναι? Δηλαδή, ηχοχρωματικά ή από πλευράς αισθητικής θα είναι λάθος αυτό το πράγμα. Ωραία. Αλλά παρόλα αυτά θα το τραγουδήσει ο λυρικάριος το παραδοσιακό. Λοιπόν, το ζήτημα είναι εάν μπορεί ένα ηχόχρωμα συγκεκριμένο που είναι σε μία περιοχή να βγει με τέτοιον τρόπο που να μην κάνει κακό σε αυτό που κάνει χρήση. Αυτό. Και λέω λοιπόν απόλυτα ναι, γίνεται αυτό. Μπορούν δηλαδή όλοι στο τοπικό τους χαρακτήρα ιδίωμα τραγουδιού να τραγουδήσουν ελεύθερα, με αντοχή και χωρίς κανένα πρόβλημα απολύτως. Ναι, το έχω ακούσει και αυτό. Τρως καλά, προσέξτε κάτι. Εντάξει, γέλασα όταν τα άκουσα, αλλά σκέφτηκα μετά, έχουν δίκιο. Δηλαδή, είναι τώρα έτσι όπως τίθεται εδώ, είναι λίγο σκοπτικό. Αλλά κοιτάξτε, εάν το σώμα μας δεν παίρνει αυτά που πρέπει, και από πλευράς διατροφής, ναι, δεν μπορεί να λειτουργήσει η φωνή όπως πρέπει. Είναι ένα θέμα αυτό. Προσέξτε, το τρώω καλά βέβαια, να πούμε εδώ,
στη δική μας την περίπτωση θέλω να πω, ότι έχει να κάνει με τη σωστή διατροφή. Και όχι με το τρώω καλά, με σκάω, τρώω 2 αρνιά, ας πούμε, και 5 κοκορέτσια και πίνω και 6 κιλά κρασί. Δεν μιλάμε για τέτοιο φαγητό. Έτσι. Ναι. Κατ' εξαίρεση ναι. Αλλά λέω ότι ο κανόνας θα πρέπει να έχει να κάνει πάλι με την ορθή χρήση της τροφής σε σχέση με το σώμα μας. Έτσι. Και αυτό είναι ένας πάρα πολύ βασικός παράγοντας, γιατί πρέπει να σας πω ότι είναι συνδεδεμένος με τη λειτουργία της φωνής. Δηλαδή το πεπτικό είναι ένας μηχανισμός ο οποίος επηρεάζει άμεσα τη λειτουργία του λάρυγγα. Άμεσα. Πολλές φορές τώρα μαθητές μου στα μοναστήρια μου λένε μετά από αρκετά χρόνια, γιατί πάνε σε αγρυπνίες, γυρνάνε δεξιά, αριστερά κτλ. Λοιπόν, βγάλαμε ένα συμπέρασμα, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό, δηλαδή, αν θες να έχεις φωνή, προσέχεις τι τρως. Τελεία. Και πότε τρως και πόσο τρως. Έτσι. Δεν πας ποτέ δηλαδή να ψάλεις φαγωμένος. Δεν γίνεται αυτό. Θα αρχίσουν αυτά. Γιατί θα αρχίσουν αυτά? Γιατί η πέψη δημιουργεί παλινδρομήσεις. Και η αναπνοή, η εντυνόμενη, εντείνει την παλινδρόμηση. Γιατί, το είδα το διάφραγμα προηγουμένως, πώς ανεβοκατεβαίνει. Στην εικόνα. Λοιπόν, το διάφραγμα λοιπόν όταν ανεβοκατεβαίνει, πιέζει και αποσυμπιέζει το στομάχι. Συνέχεια. Το πιέζει, το αποσυμπιέζει. Οπότε τι γίνεται? Αρχίζουν και έρχονται τα υγρά πάνω. Φλέμματα επάνω, πάει ο λάρυγγας. Τέλος. Γεια σας. Άρα λοιπόν το πεπτικό σας είναι άμεσα συνδεδεμένο με τη λειτουργία της φωνής. Συνεπώς, θα τρώτε καλά, αλλά προσεκτικά. Πότε, πώς και πόσο τρώμε είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ποιοι θα έπρεπε να σκεφτούν σοβαρά την εκπαίδευση φωνής? Εντάξει, είναι ρητορικό το ερώτημα. Η απάντηση στη δική μου θα ήταν όσοι έχουν φωνή. Όχι όσοι τραγουδάνε, μιλάνε. Είπαμε προηγουμένως ότι η ομιλία είναι ένα χαοτικό τραγούδι ουσιαστικά. Δεν το συζητάω για τους τραγουδιστές, για την τραγουδιστή φωνή γενικά. Ψαλτική, λυρικό τραγούδι, δημοτικό, παραδοσιακό, ό,τι θέλετε, έτσι. Αυτό είναι, θεωρώ, αυτονόητο. Δηλαδή ότι οι άνθρωποι αυτοί πρέπει να εκπαιδεύονται, εάν θέλουν να έχουν αντοχή και άνεση. Όταν αγχώνομαι, δεν μπορώ να μιλήσω ή να τραγουδήσω. Λοιπόν, κοιτάξτε, εδώ πάμε στους ψυχογενείς παράγοντες που αναφέραμε προηγουμένως. Το στρες είναι αποδιοργανωτικός παράγοντας για όλα. Επειδή όμως η φωνή είναι ένα πολύ ευαίσθητο όργανο στη λειτουργία του και πολύ σύνθετο, είναι πολύ εύκολο να το αποδιοργανώσει τελείως. Δηλαδή, όταν ένας άνθρωπος είναι στρεσαρισμένος, έχουμε θέμα. Έτσι. Και το στρες τώρα, ξέρετε, μπορεί να είναι σε διαφορετικά επίπεδα. Μπορεί πολλές φορές να το καταλαβαίνουμε και άλλες φορές να μην το καταλαβαίνουμε επίσης. Υπάρχει και αυτό. Δηλαδή, να είναι ένας άνθρωπος τόσο εθισμένος στο στρες, που να μην καταλαβαίνει ότι είναι στρεσαρισμένος. Και να λέει τώρα γιατί δεν μπορώ. Και αν μπορεί να εξηγήσει γιατί δεν λειτουργεί η φωνή του. Έτσι, υπάρχει και αυτό. Η φωνή μας σταθεροποιείται με την ενηλικίωση. Τι γνώμη έχετε γι' αυτό? Τι σημαίνει το σταθεροποιείται εδώ? Τι σημαίνει το σταθεροποιείται? Ότι αποκτά μία μορφή η οποία δεν αλλάζει. Δεν αλλάζει. Δηλαδή, μένει κάπως σταθερή, ας πούμε. Δεν ακούγεται. Καθόλου λογικό, ναι. Γιατί να έχουμε φωνικές σπουδές, προφανώς αναλόγως με τις συνήθειες μας να τις αλλάξουμε, να αλλάζουμε την κατάσταση που κρατεί μέσα μας. Γυράσκουν, ας πούμε, οι φωνικές σπουδές με τον χρόνο. Ναι, εμπίπτει και ο λάρυγγας και όλες οι μυϊκές δομές οι οποίες υποστηρίζουν τη λειτουργία του λάρυγγα στους κανόνες λειτουργίας του ανθρώπινου σώματος. Από τη στιγμή που το σώμα μας μεγαλώνει, αναπτύσσεται και η φωνή. Όσο μεγαλώνουμε και περνάμε, ας πούμε, από τη μέση ηλικία στη γύρανση, τότε κάποιες δομές
χαλαρώνουν. Εκτός αν εννοεί και η μεταφόρηση, έτσι, αν μπορείτε να μας πείτε και τι γίνεται εκεί πέρα. Ναι, αυτό είναι άλλο θέμα. Αυτό είναι μια φυσιολογική διαδικασία, η οποία έχει ορμονικό υπόβαθρο και στην οποία αλλάζουν οι φωνές, κυρίως των αγοριών, στην ηλικία, στην εφηβεία, δηλαδή από την έναρξη της εφηβείας περίπου 11 με 12 μέχρι 18. Αυτό είναι το εύρος. Αλλά μία μεταφώνηση, ανάλογα με το άτομο, μπορεί να περιοριστεί στο χρονικό διάστημα, δηλαδή μπορεί να είναι συντομότερη, μεγαλύτερη κτλ. Δεν είναι παντού ίδια δηλαδή. Έχει κάτι στις φωνητικές χορδές. Ναι. Μεγαλώνουν οι φωνητικές χορδές στους άντρες πολύ περισσότερο από ό,τι στις γυναίκες. Συγκεκριμένα διπλασιάζεται περίπου το μέγεθος των φωνητικών χορδών στους άντρες και αυτό γίνεται σε σχετικά σύντομο χρονικό διάστημα, όπως σας είπα, μέσα σε μερικά χρόνια, κατά τη διάρκεια της εφηβείας, όπου αναπτύσσεται το ορμονικό σύστημα των ανδρών και λόγω αυτής της απότομης αύξησης της μάζας και του μήκους των φωνητικών χορδών υπάρχει αυτή η αστάθεια και συνεπώς δεν είναι καθόλου καλό, θα έλεγα ότι είναι επικίνδυνο, σε αυτό το χρονικό διάστημα να υπάρχει έντονος φωνητικός φόρτος στα παιδιά των ηλικιών αυτών. Εκπαίδευση. Όχι. Τι εκπαίδευση? Φωνητική εκπαίδευση. Φωνητική εκπαίδευση, ναι. Αν ξέρει ο καθηγητής, ναι. Γιατί δεν ξέρουν όλοι. Τα παιδιά από τι ηλικία και παιδάκια, δηλαδή πριν τη μεταφόρηση. Όχι. Μέχρι τη μεταφώνηση, δηλαδή μέχρι την έναρξη της εφηβείας, τα παιδιά μπορούν να τραγουδούν. Με προσοχή βέβαια, αλλά μπορούν να τραγουδούν. Αλλά δηλαδή ο προγραμματισμός ενός γονιού, ενός δασκάλου, είναι το παιδάκι να το στείλω σε έναν δάσκαλο φωνητικής. Αυτό ναι. Χρειάζεται. Βεβαίως, λέω εγώ. Ναι. Αν ο δάσκαλος. Ή περιμένουμε να τελειώσει η μεταφώνηση. Όχι. Προσέξτε. Άλλο θέμα είναι το να εκπαιδευτεί το παιδί κατά τη διάρκεια της μεταφώνησης από έναν άνθρωπο που ξέρει, και άλλο είναι να συμμετάξει σε μια χοροδία. Γι' αυτό μιλάω εγώ. Κυρίως γιατί πολλές φορές οι γονείς σε αυτές τις ηλικίες μπορούν να στείλουν τα παιδιά σε χοροδίες, ας πούμε, για να κοινωνικοποιηθούν, το οποίο είναι λάθος, λέω, για τα αγόρια. Στα κορίτσια είναι διαφορετική η περίπτωση, γιατί το μήκος των φωνικών χορδών των κοριτσιών αυξάνεται κατά μισή φορά στο ίδιο διάστημα, οπότε είναι πολύ πιο ομαλή η διαδικασία της μεταφώνησης. Υπάρχει μεταφώνηση και στα κορίτσια, αλλά το πρόβλημα το μεγάλο το έχουν τα αγόρια, όχι τα κορίτσια, στη μεταφώνηση. Άρα ναι, λέω ναι στην εκπαίδευση, όχι στη συμμετοχή σε χοροδίες, γιατί εκεί δεν υπάρχει προσωπική ενασχόληση του χοράρχη, του μαέστρου με κάθε παιδί ξεχωριστά, δεν είναι εφικτό αυτό το πράγμα. Δίνει μια οδηγία και όποιος το κατάλαβε, το κατάλαβε και όποιος δεν το κατάλαβε, δεν το κατάλαβε. Και τα παιδιά είναι στην τύχη τους. Δεν είναι σωστό αυτό. Αυτό λέω. Έτσι. Τι λέω σε αυτήν την περίπτωση? Υπάρχει ένα ενδεχόμενο να γίνει ζημιά. Θα μπορούσε να έχει και μόνιμα χαρακτηριστικά. Είναι σπάνιο, αλλά όχι απίθανο. Έτσι. Από τη στιγμή όμως που υπάρχει έστω και μία μικρή πιθανότητα, εγώ λέω όχι. Έτσι. Δηλαδή δεν μπορούν να παίζουν τώρα κόρνα γράμματα, εδώ. Λέω, από τα 40 παιδιά, ή 40 αγόρια ας πούμε, λέω, υπάρχει μία πιθανότητα το 10% να έχει πρόβλημα. Πώς θα το ξέρετε αυτό? Γιατί φωνητικό φόρτο μιλάμε? Δηλαδή, εγώ είμαι δάσκαλος στο σχολείο. Μπαίνω μέσα σε τάξεις με εφήβους. Και λέω, πάμε να τραγουδήσουμε ένα τραγούδι. Θα πρέπει να πω τα αγόρια σιωπή για μια φορά την εβδομάδα. Ναι. Εδώ πρέπει να συζητήσουμε τον τρόπο τώρα. Δηλαδή, το μια φορά την εβδομάδα το θεωρείτε φωνητικό φόρτο? Θέλει προσοχή, αυτό λέω. Δηλαδή, το πώς έχει μεγάλη σημασία σε αυτήν την περίπτωση. Έτσι. Η σωματική άσκηση δεν βοηθάει τη φωνή γιατί κουράζομαι. Λοιπόν, κοιτάξτε. Όπως είπαμε πριν, το σώμα μας φιλοξενεί τη φωνή μας, άρα οποιασδήποτε μορφής άσκηση ήπια, η οποία μας δυναμώνει, μας φτιάχνει την αντοχή και μας φτιάχνει, θα λέγαμε, και τη διάθεση, που θα μπορούσε να ήταν ένα περπάτημα, λέω, στο βουνό, κάνει καλό στη φωνή. Τελεία. Έτσι.
Άρα, όχι εξοδοτική άσκηση, ναι. Εντάξει, αυτή δεν θα κάνει καλό. Έτσι. Άμα κουραστούμε υπερβολικά, μετά θα έχουμε θέμα. Αλλά μία άσκηση ήπια, τονωτική, με διατάσεις, ξέρω εγώ, ή ένα περπάτημα, ακόμα και έντονο περπάτημα, αυτό θα κάνει καλό. Έτσι. Μπορεί να λειτουργήσει και σαν ζέσταμα. Συγγνώμη. Ίσως μπορεί να λειτουργήσει και σαν ζέσταμα. Σαν ζέσταμα της φωνής, όχι. Δεν θα λειτουργήσει το περπάτημα ή το τρέξιμο. Του σώματος για να στηρίξει τη φωνή. Εντάξει, ας πούμε ότι, ναι, ότι θα αυξήσει λίγο την αιμάτωση μυϊκά στο σώμα. Αλλά η φωνή θέλει μετά άλλη δουλειά για να μπορέσει να προθερμανθεί. Ορίστε. Και αυτό ήθελα να σε ρωτήσω, γιατί ας πούμε ένα άλλο θέμα ίσως είναι το ζέσταμα, που δεν είναι τόσο εξοικειωμένο στο ελληνικό μάθημα ίσως, σε σχέση με τα κλασικά μαθήματα. Σωστά. Και ενώ βλέπουμε ας πούμε ότι και στην λειτουργία υπάρχει το τυπικό, είναι σαν να βοηθάει κάπως, που μπορεί να ζητάτε δηλαδή στα κλίδα εξάψα, να είναι χαμηλές ημέρες, μπορεί να αποχωρήσουμε μας το τέλος του χειρουργικό κτλ. Ενώ όταν πας σε ένα μάθημα, σου λέει δάσκαλος ωραία, πες το χειρουργικό, ξέρω εγώ, που είναι πάνω ζώο, οπότε φτάνει πέρα το παραπάνω ζώο. Δεν υπάρχει ζέσταμα. Εκεί ίσως δεν ξέρω, υπάρχει κάποιο έδαφος για να βελτιωθεί αυτή. Ναι, εκεί κοιτάξτε, θα πρέπει να πάρθει μια χαμηλότερη βάση, έτσι ώστε να μειωθεί ας πούμε, το τονικό εύρος για να μην ζοριστεί ενδεχομένως ο ασκούμενος. Ή εντάξει, υπάρχουν κάποιες εύκολες ασκησούλες που θα μπορούσαν να λειτουργήσουν έτσι, σχετικά γρήγορα, θα έλεγα. Αν μιμηθώ αυτόν που μιλάει ή τραγουδάει σωστά, δεν χρειάζομαι εκπαίδευση. Εντάξει, κοιτάξτε, υπάρχουν δύο πράγματα εδώ πέρα. Καταρχήν, αν αυτός ο οποίος τραγουδάει σωστά και μιλάει σωστά, όντως τραγουδάει και μιλάει σωστά, αυτό είναι το ένα. Και το δεύτερο είναι, αν εμείς θέλουμε να μιμηθούμε κάποιον στο τι κάνει, αν αυτό το οποίο εμείς θα κάνουμε, θα το κάνουμε σωστά. Εδώ η επιστήμη σηκώνει τα χέρια ψηλά. Ότι ο κάθε άνθρωπος καταλαβαίνει με διαφορετικό τρόπο το ίδιο ρέθισμα. Δηλαδή, εάν σας δώσω μία άσκηση στον καθένα και σας πω να την κάνετε όλοι, άγνωστη άσκηση, θα την κάνει ο καθένας με διαφορετικό τρόπο. Άρα, θα έλεγα ότι αυτό είναι επικίνδυνο. Ακόμα κι αν ο άνθρωπος, επαναλαμβάνω που δεν το ξέρουμε, μιλάει ή τραγουδάει σωστά. Και εδώ πάμε τώρα σε ένα αποτέλεσμα το οποίο πώς γίνεται να τα ακούσουμε τώρα αυτό? Το πατάμε πάνω στο γραφομάκι.
υφολογικά μπορεί να έχει κανείς αντιρρήσεις. Αυτό το αντιλαμβάνομαι. Αυτός είναι ο ίδιος άνθρωπος, λοιπόν. Ο ίδιος ήταν. Ναι. Ο ίδιος ήταν. Με 3 χρόνια διαφορά. Με 3 χρόνια διαφορά. 3 χρόνια διαφορά. Το πρώτο ήταν τον 1ο του 16 και το δεύτερο τον 10ο του 19. 3 χρόνια διαφορά. Λοιπόν, επαναλαμβάνω, υφολογικά μπορεί να έχουμε διαφορές. Δηλαδή, ο άνθρωπος είναι ψάλτης, πρωτοψάλτης είναι. Σε μένα ήρθε χωρίς φωνή, δηλαδή είχε φτάσει στο προχώριο. Έψαλε 10 λεπτά και κλείνει φωνή, τέλος. Δεν είχε φωνή. Ευτυχώς δεν είχε φτάσει να έχει παθολογικό πρόβλημα. Δηλαδή, ο λάριγκας ήταν εντάξει, γιατί μετά πάμε αλλού. Αν υπάρχει παθολογικό πρόβλημα, πρέπει να γίνει διάγνωση. Ενώ έγινε διάγνωση, δηλαδή πήγε και έκανε λαριγκοσκόπηση, τον έστειλα στον γιατρό της ομάδας μου, τον είδε, δεν υπήρχε θέμα, οπότε πλέον ήταν δική μου υπόθεση το να προχωρήσει. Αν υπάρχει παθολογικό πρόβλημα, το ζήτημα είναι λοιπόν εάν είναι χειρουργικό το περιστατικό ή αν δεν είναι χειρουργικό και πρέπει απλώς να κάνει πρώτα μία φωνοθεραπεία για να μπορέσει να έρθει σε μένα χωρίς το παθολογικό πρόβλημα και να μπορέσω μετά να τον βοηθήσω εγώ και να φτάσει σε ένα επίπεδο το οποίο εκείνος θα κρίνει, μέχρι πού. Και εδώ... Λοιπόν, τώρα, στην προκειμένη περίπτωση, το πρώτο ηχητικό ήταν 15 χρόνια πριν βέβαια, που ήταν πριν την εκπαίδευσή του. Το δεύτερο ηχητικό ήταν όμως 8 μηνών εκπαίδευση φωνής. Έτσι. Δηλαδή, συμπεριλαμβάνεται βέβαια και τη μουσική του ορίμανση μέσα σε αυτό, γιατί άλλος ήταν πριν 15 χρόνια και άλλος ήταν τώρα. Όμως, λέω ότι το αποτέλεσμα από πλευράς φωνής δεν είχε μεγάλη διαφορά. Μουσικά δηλαδή μπορεί να ήταν πιο όριμος, αλλά φωνητικά είχε σοβαρά θέματα. Και αυτό το αποτέλεσμα που βλέπετε είναι αποτέλεσμα 8 μηνών δουλειάς. Που ακούσατε μετά. Έτσι. Λοιπόν, οπότε αυτά ως δείγμα. Και αν θέλετε τώρα δέχομαι ερωτήσεις.
να ρωτήσω ένα θέμα πριν το υπόχρωμα. Θεωρητικά ένας τραγουδιστής λυρικής είναι άρτια εκπαιδευμένος. Τι είναι αυτό που τον κάνει να μην αρέσει σε εμάς τους παραδοσιακούς, που δεν μπορεί να αποδώσει ωραία ένα παραδοσιακό τραγούδι? Ακούστε. Και τη δική μας αισθή. Ναι, θα σας πω. Σωστά. Ναι. Κοιτάξτε, είναι η λεγόμενη λυρική τοποθέτηση της φωνής, η οποία στην παραδοσιακή μουσική δεν ταιριάζει γιατί είναι πιο επιτηδευμένη. Δηλαδή, η παραδοσιακή μουσική τι θέλει? Θέλει το ηχόχρωμα το δικό σας να το περάσει μέσα στην παράδοση. Ο λυρικός τραγουδιστής δεν κάνει αυτό. Ο λυρικός τραγουδιστής μπορεί να έχει ένα άλλο ηχόχρωμα πριν και όταν πάει να τραγουδίσει σε ένα λυρικό θέατρο, η φωνή αποκτά διαφορετικά χαρακτηριστικά. Δηλαδή, αν δείτε, όλοι οι λυρικοί τραγουδιστές έχουν μία συγκεκριμένη τοποθέτηση φωνής, η οποία δεν αλλάζει, είναι ίδια. Διαφέρει το ηχόχρωμα? Ναι, προφανώς και διαφέρει. Δεν είναι ίδιο, αλλά υπάρχουν κοινά χαρακτηριστικά, τα οποία είναι παντού τα ίδια σε όλους τους λυρικούς τραγουδιστές. Και ποια είναι? Αυτά έχουν να κάνουν με τη διεύρυνση ουσιαστικά των κοιλωτήτων, των μεγάλων και κυρίως της στοματικής κοιλότητας, για να μπορεί να αντυχεί καλύτερα η φωνή και να είναι πιο ακουστή, να περνάει καλύτερα ο συντονισμός δηλαδή στο κοινό. Και ταυτόχρονα τους δίνει και μια καλύτερη αίσθηση ομοιογένειας, το οποίο όμως δεν το έχουν πριν πάνε να γίνουν λυρικοί τραγουδιστές. Άρα λοιπόν υπάρχουν κάποιοι οι οποίοι ενδεχομένως θα κάνουν λυρικό τραγούδι, έχουν μια τοποθέτηση που μοιάζει με το τελικό αποτέλεσμα, και υπάρχουν και πολλοί οι οποίοι αλλάζουν με την εκπαίδευση. Το οποίο δεν γίνεται στην παραδοσιακή μουσική. Εγώ δηλαδή, όταν κάνω ας πούμε μάθημα σε ψάλτες, και εδώ είναι το τραγικό λάθος πολλών που λένε ότι ο ψάλτης, ο παραδοσιακός πρέπει να κάνει λυρικό τραγούδι. Πρέπει να κάνει με δάσκαλο. Όχι, δεν πρέπει να κάνει. Είναι η απάντηση. Η απάντηση είναι λοιπόν σαφής και ξεκάθαρη. Δεν πρέπει ένας άνθρωπος ο οποίος ασχολείται με την ψαλτική, τα παραδοσιακά ή το έντεχνο, δεν με ενδιαφέρει, να κάνει λυρικό τραγούδι, γιατί αν κάνει λυρικό τραγούδι θα του αλλάξει την τοποθέτηση στο λυρικό τραγούδι και θα ψάλει λυρικά. Μπορεί ένας ψάλτης να έχει λυρική τοποθέτηση? Ναι, μπορεί. Αν την έχει από μόνος του, μια χαρά. Δεν ξενίζει, αλλά αν εγώ πιάσω έναν ψάλτη σαν το Σουρλατζή, παραδείγματος χάρη, ο οποίος είχε η τοποθέτηση του Σουρλατζή ονομάζεται στη γλώσσα του δική μας του Άγκ, και πιάσω το Σουρλατζή, ένα Σουρλατζή, και τον κάνω λυρικό, θα τραβάτε τα μαλλιά σας. Τι είναι αυτό το πράγμα? Ορίστε. Μπορεί ένας άνθρωπος να μεταβάλει τις τοποθετήσεις του? Βεβαίως. Δηλαδή να είσαι ψάλτη στην εκκλησία, τραγουδιστή στο... Σαφώς. Ναι. Ναι. Και έχω επίσης, θα σου πω και κάτι τώρα, έχω... Δηλαδή η αιτίαση, ας πούμε, συζητώ με ένα φίλο, που του έλεγα, ρε, μου ψάχνει τα τραγούδια, δηλαδή αυτό που κάνεις δεν είναι, ας πούμε. Και μου έλεγε αυτή είναι η φωνή. Συγγνώμη, δεν καταλαβαίνω. Αυτός ήταν ψάλτης. Έχω ένα ψάλτη φίλο, και ήθελε να βαριά φωνή ψαλτική, ας πούμε. Και ήθελε να τραγουδάει παραδοσιακά. Αυτό δεν θα το κάνεις, αυτό θα ψάσουμε. Και μου λέει αυτή είναι η φωνή. Όχι, δεν είναι. Και τώρα δεν είναι πώς, ας πούμε. Άρα μπορεί. Ναι. Είναι θέμα εκπαίδευσης. Ναι, βέβαια. Είναι προσοχή τώρα. Δεν είναι θέμα μόνο φωνητικής εκπαίδευσης, είναι και θέμα εκπαίδευσης στην παραδοσιακή. Είναι συνδυασμός. Ναι. Είναι και τα δύο. Μπορεί όμως σε κάποιες περιπτώσεις να έχει τέτοιο ηχόχρωμα που να είναι πασπαρτού, δηλαδή να εξυπηρετεί και την ψαλτική. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα πάνω σε αυτό. Έχω ένα μοναχό, ο οποίος έχει λυρική τοποθέτηση από μόνος του. Ένας μπάσος, ένα 90 και μια φωνή που αν δεν ήταν μοναχός θα ήταν στη Metropolitan Opera της Νέας Υόρκης. Μιλάμε για τέτοια φωνή. Τεράστια φωνή. Τεράστια φωνή δηλαδή από όλες τις απόψεις. Από όγκο, από έκταση, από τα πάντα. Έτσι. Λοιπόν, ενώ έχει λοιπόν φυσική τοποθέτηση λυρική, επαναλαμβάνω,
έχει προχωρήσει αρκετά και τώρα μπαίνουμε, ας πούμε, σε αλλαγή ηχοχρωμάτων. Και πάμε στο twang σουρλατζής, για να έχετε οι γνώστες της ψαλτικής ένα ηχόχρωμα στο μυαλό σας. Ο σουρλατζής, ας πούμε. Και κάνουμε λοιπόν αυτό και το ασκεί και μου λέει: εμένα μου αρέσει αυτό. Λέω: και τι θα κάνεις? Μου λέει: θα πάω στην εκκλησία και θα ψάλω δύο. Είσαι τρελός. Θα μας πετάξουν με τις κλώτσες για τους δύο, τα παράθυρα. Μου λέει: τι λες τώρα? Εγώ μου λέει: αισθάνομαι καλά. Λέω: πρόσεξε, τι θα κάνεις στην εκκλησία. Διότι εντάξει τώρα, όταν σε ακούνε, ξέρω εγώ, 4, 5, 6 χρόνια έτσι και ξαφνικά αλλάξεις την τοποθέτηση και σε ακούνε οι μοναχοί, αδερφοί του, διαφορετικά, νομίζω ότι κοροϊδεύει. Λέω: συγκεντρώσου του. Λέω: δεν γίνεται να το κάνεις αυτό το πράγμα. Μου λέει: μην ανησυχείτε, μου λέει, κύριε Νίκο, θα το κάνω εγώ όπως πρέπει. Λέω: και λίγο λοιπόν βάζει, δηλαδή έψαλε, ξέρω εγώ, πόσο στο 5ωρο της ημέρας, στο 6ωρο, έβαζε σποραδικά για να μην τους ξενήσει, άρχισε και έβαζε λίγο. Μετά από 2 μήνες έρχεται και μου λέει: τελειώσαμε. Είναι ενθουσιασμένοι όλοι, τραγουδάμε. Λοιπόν, θέλω να πω, και αυτός ο άνθρωπος τώρα, προσέξτε, μιλάει λυρικά. Μιλάει λυρικά και πάει στο ναό και ενώ έψαλε λυρικά, τώρα ψάλει, ας πούμε, ψάλει τελείως διαφορετικά. Θέλω να πω, μπορείς να τα κάνεις όλα. Έτσι. Ορίστε. Ναι. Η φράση στα αλήθειες και ψέματα που είπατε πριν, ναι. Να τραγουδάω σαν να μιλάω. Έχει βάση? Όχι, δεν υπάρχει, λέω εγώ την προσθέτω. Ναι. Να τραγουδάω σαν να μιλάω. Δηλαδή έχω στο μυαλό μου ότι μιλάω, απλά του δίνω τόνο, του δίνω ένταση. Και όχι ότι κάνω κάτι διαφορετικό όταν τραγουδάω. Ισχύει αυτή η φράση, έχει δώσει αλήθεια. Είναι σκόπιμο να το σκέφτομαι έτσι το τραγούδι? Όχι, γιατί δεν ξέρω πώς μιλάτε. Αν γνώριζα ότι μιλάτε όπως πρέπει, θα μπορούσα να σας το προτείνω. Σαν αίσθηση. Αλλά έχουμε βασικές διαφορές, έτσι. Είπα πριν ότι είναι άλλες οι εντάσεις. Είναι άλλο το εύρος το τονικό. Είναι άλλα τα ηχοχρώματα. Είναι πολλά πράγματα άλλα. Είναι άλλες οι αναπνοές που χρειάζεται. Δηλαδή όλος ο μηχανισμός λειτουργεί με διαφορετικό τρόπο. Έτσι. Ναι, μα γι' αυτό είπα. Αν ήξερα ότι μιλάει αβίαστα, θα του έλεγα: εντάξει, θα πρέπει να τραγουδάς, να σκέφτεσαι όπως μιλάς, όπως βγαίνει η φωνή σου όταν μιλάς. Θα μπορούσα να το προτείνω αυτό. Αν και δεν είναι δόκιμο, αλλά εν πάση περιπτώσει θα ήταν μία ιδέα. Έτσι. Ορίστε. Ένα άλλο σκέφτομαι είναι ότι μπορούμε να συζητήσουμε ως προς το χώρο, τον περιβάλλοντα δηλαδή χώρο που χρησιμοποιούμε τη φωνή μας με κάποιο τρόπο. Τι ρόλο παίζει, αν σκεφτούμε ότι είναι και ένα αρχαίο και αυτό. Αν δηλαδή αναλόγως. Όταν λέμε το χώρο, εννοούμε το. Αν κάποιος πάλι σε ένα δωμάτιο, σε ένα ναό, ξέρω, σε ένα δάσος, σε ένα γκρεμό, δεν ξέρω, σε ένα ανοιχτό δάσο. Η αρχιτεκτονική, το μέγεθος του χώρου, ας πούμε. Αν κάνει την άσκηση, αν ψάλει, αν τραγουδάει, αν κάνει τι. Ή αν μιλάει, ή αν ψάλει, ή αν τραγουδάει, οτιδήποτε. Εάν αλλάζει ο τρόπος που θα ψάλει, ας πούμε, για παράδειγμα, θα ψάλει σε ένα μικρό ναό, ας πούμε, ή σε ένα τεράστιο, ή σε ένα ανοιχτό χώρο, χωρίς μικρόφωνα, και αν, ας πούμε, ναι, εάν υπάρχει και θα μπορούσαμε να πούμε κατάλληλος χώρος που θα εξυπηρετούσε πιο πολύ, που λέτε, ας πούμε, και εσείς, την εξάσκηση κάποιου. Γιατί έχω παρατηρήσει, για παράδειγμα, ας πούμε, ότι στην εποχή μας, που λέτε και εσείς με το κακό πάνω μικρόφωνα, έχουμε και μία έλλειψη να μιλάμε δυνατά σε εξωτερικούς χώρους. Όπως, ας πούμε, το μάτι δεν είναι εκπαιδευμένο να βλέπει μακριά, λόγω των πολυκατοικιών. Έτσι και η φωνή δεν είναι πολύ εκπαιδευμένη. Κάποιες φορές που έχω βρεθεί σε ένα βουνό, ας πούμε, να κάνω εκεί πέρα εξάσκηση, έχω ανακαλύψει ότι βρίσκει άλλες ποιότητες. Ναι. Λοιπόν, προσέξτε να δείτε τι γίνεται τώρα εδώ πέρα. Καταρχήν, ο χώρος πάντα παίζει ρόλο. Τελεία. Δηλαδή, είτε είναι χώρος άσκησης, είτε είναι χώρος στον οποίο λειτουργούμε για την τραγουδιστή φωνή, παίζει ρόλο. Παίζει ρόλο η αντίχηση του χώρου. Οι τραγουδιστές ποτέ δεν θέλουν χώρους με μηδενική αντίχηση. Ποτέ. Θέλουν χώρους που να έχουν τουλάχιστον μία ελαφρά αντίχηση. Θέλουν δηλαδή επαναφορά του ήχου για να υπάρχει μία ανατροφοδότηση
η οποία έχει και ψυχολογικά χαρακτηριστικά. Δηλαδή, δεν αισθάνεται καλά ο τραγουδιστής όταν μπαίνει σε ένα στούντιο και ακούει έναν ήχο ο οποίος είναι ξερός τελείως. Δεν έχει επαναφορά. Άρα, ο χώρος καταρχήν παίζει ρόλο. Παίζει ρόλο επίσης το μέγεθος. Χρησιμοποιούμε προφανώς διαφορετικά τη φωνή ανάλογα με το μέγεθος των χώρων. Έτσι. Και πρέπει αυτό να είναι κομμάτι της εκπαίδευσης. Ένας ψάλτης που είναι σε μια μέτρια εκκλησία, στην επαρχία, χωρίς μικρόφωνο, και βαράει δυνατά για να ακουστεί μέσα. Μπορεί να φτάσει σε διαμόρφωση κοιλότητας την ίδια με αυτή που έχει ένας λυρικός. Με αυτή που έχει? Ναι, ένας λυρικός. Ένας κληρικός. Λυρικός. Είναι περίπου στη διαμόρφωση αυτή, του λυρικού. Δηλαδή τι, να ακουστεί σαν να είναι λυρικός, ας πούμε, τραγουδιστής. Όχι, η κοιλότητα, η διαμόρφωση της κοιλότητάς του. Ναι, βέβαια, ναι. Δηλαδή υπάρχουν ψάλτες οι οποίοι έχουν λυρική τοποθέτηση. Έτσι. Υπάρχουν. Πολλοί. Η εκπαίδευση έχει σαν στόχο καταρχήν όχι να σας αλλάξει το ηχόχρωμα, έχει σαν στόχο να σας κάνει ανθεκτικούς και ελεύθερους σε σχέση με τη χρήση της φωνής. Αυτός είναι ο πρώτος στόχος της εκπαίδευσης. Τώρα, εάν φτάσουμε στο σημείο να προχωρήσουμε και να φτάσει η εκπαίδευση και σε άλλα επίπεδα όπου θα έχουμε επιλογές ηχοχρωμάτων, σας είπα ποιο είναι το αποτέλεσμα μετά, ποιο μπορεί να είναι. Να πεις μετά ότι κοίταξε, αυτό μου αρέσει καλύτερα. Ή έκανα και τα δύο και επιλέγω μία ενδιάμεση θέση, η οποία δεν είναι, δηλαδή, δεν είναι ούτε λυρική ούτε του άλλου. Αλλά δεν είναι αυτή που είχα, είναι άλλη. Μπορείς να το κάνεις αυτό. Μου έχει τύχει και αυτό. Δεν σας λέω τώρα για τον μοναχό, ο οποίος ψάλει σε 100% του Άγκ, το οποίο ήταν τελείως ξένο προς αυτόν, αλλά έχω μαθητές μου οι οποίοι έφτασαν την εκπαίδευση σε τέτοιο σημείο που πλέον επιλέξανε να αλλάξουν ελαφρώς την ποιότητα του ήχου τους και να κάνουν κάτι άλλο. Και αυτό είναι αποδεκτό, ορίστε. Θεωρείτε ότι πρέπει να είναι άλλος ο τρόπος που ψάλει κάποιος μόνος του από ότι μέσα σε μια χοροδία? Ναι, θεωρώ ότι το solo, ας πούμε, γιατί είναι ένας όρος τεχνικός, ας πούμε, της μουσικής, είναι διαφορετικό από τη χοροδιακή φωνή. Δηλαδή, όταν κανείς ψάλει μέσα σε μια χοροδία, πρέπει να μπορεί να φτάνει σε ένα σημείο, να μπορεί να ψάλει ακούγοντας ταυτόχρονα και τους άλλους, χωρίς να ξεχωρίζει. Έτσι. Γιατί η χοροδία, ποιο είναι το σκεπτικό της χοροδίας? Γιατί ψάλει μια χοροδία? Για να ακούγεται σαν μια φωνή ουσιαστικά. Έτσι. Δηλαδή μέσω της σύνθεσης αυτής που γίνεται, το αποτέλεσμα πρέπει να είναι ενιαίο. Άρα λοιπόν διαφορετικά θα ψάλω όταν είμαι μόνος μου, όπου πρέπει να ακούγομαι, ή αν είμαι πρωτοψάλτης. Υπάρχουν πρωτοψάλτες οι οποίοι όταν είναι στη μέση θέλουν να ακούγονται παραπάνω. Ωραία, εντάξει, η δική τους επιλογή. Και υπάρχουν άλλοι οι οποίοι κάνουν πιο πίσω και ακούγεται ο χορός πιο ομοιογενός. Δεν το κρίνω αυτό, είναι και το ένα σωστό και το άλλο. Έτσι. Οπότε εστιάζοντας την προσοχή μου στους άλλους, συνοδάρα και το ηχόχρωμά μου να... Οπότε αν συμμετέχετε σε χοροδία και δεν είσαστε πρώτος και δεν πρέπει να ψάλετε, εκεί θα πρέπει να φροντίσετε να εναρμονιστείτε με τους υπόλοιπους. Αλλά δεν αλλάζω κάτι όσον αφορά την τεχνική εδώ που λέγατε. Όχι. Εφόσον την έχετε την τεχνική, μετά την προσαρμόζετε μέσα στη χοροδία. Αν δεν την έχετε, είναι δύσκολο. Η χοροδία είναι δύσκολη. Είναι δύσκολη γιατί μπορεί να σας ζορίσει. Δηλαδή, για να μαζέψει τη φωνή, μπορεί να αρχίσει να πιέσει και να ζορίζεσαι. Δεν είναι απλό. Γιατί σας λέω έναν κανόνα ο οποίος ισχύει στη λειτουργία της φωνής. Όσο πιο ψηλά πάμε, τόσο μεγαλώνουν οι εντάσεις. Τι σημαίνει αυτό πρακτικά? Ότι αν σε ένα χοροδιακό κομμάτι αρχίσει και ανεβαίνει το ύψος, κάποιοι ενδέχεται να ακουστούν παραπάνω. Αν αυτοί οι κάποιοι δεν είναι εκπαιδευμένοι, τότε τελείωσε. Θα εξέχουν 2 φωνές στα ψηλά, ας πούμε, 3 φωνές. Καταλάβατε? Αν είναι εκπαιδευμένοι, θα μπορέσουν να το κρατήσουν, θα μπορέσουν να εναρμονιστούν. Αυτή είναι η διαφορά. Στο πρόγραμμα
εκπαίδευσης που προτείνεται, υπάρχει κάποια συγκεκριμένη διάρθρωση, πώς είναι? Δηλαδή τα μαθήματα πώς πάνε, αν μπορείτε να μας δώσετε έτσι μία. Από ποια άποψη? Όχι χρονικά. Γιατί χρονικά είναι πάντα πώς ανταπεξέλθει το μαθητής, έτσι δεν το συζητώ. Απλά υπάρχει κάποια συγκεκριμένη μεθοδολογία. Πρώτα θα δουλέψουμε αυτό το κομμάτι, μετά δουλεύετε το άλλο κομμάτι, δεν ξέρω πώς. Το πρώτο κομμάτι το οποίο δουλεύουμε είναι το κομμάτι της ελευθερίας. Για να μπορέσω να κάνω όσο το δυνατόν περισσότερο οικονομία στην κούραση, στην κόπωση κτλ. Είτε αυτό γίνεται στην ομιλία, είτε γίνεται στο τραγούδι. Αυτό είναι θέμα απόφασης του εκπαιδευόμενου. Επιλέγει ο εκπαιδευόμενος δηλαδή αν θα αρχίσουμε από την ομιλία, την εκπαίδευση, ή από το τραγούδι. Αυτό είναι το ένα το κομμάτι το οποίο ουσιαστικά αρχίζει να εκπαιδεύει η μέθοδος αυτή που έχω δομήσει, και το άλλο το κομμάτι το οποίο δεν σας είπα είναι το κομμάτι του τονικού προσανατολισμού. Υπάρχουν άνθρωποι δηλαδή οι οποίοι για κάποιο λόγο δεν είναι τονικά σταθεροί. Άλλοι λιγότερο, άλλοι περισσότερο. Και χαρακτηρίζονται, ας πούμε, σε εισαγωγικά θα βάζα τον όρο εγώ, φάλτσι. Το βάζω εισαγωγικά γιατί μέσω της εκπαίδευσης διορθώνεται και αυτό. Η ερώτηση είναι, μπορεί ένας άνθρωπος ο οποίος είναι τελείως φάλτσος να ψάλει ή να τραγουδήσει, ξέρω εγώ κτλ. Και η απάντηση είναι ναι, μπορεί να φτάσει σε ένα επίπεδο 95% η φωνή να είναι σωστή. Είναι και αυτό. Και έρχομαι πίσω στο ερώτημά σας. Μετά από το κομμάτι, αφού διασφαλίσουμε την ελευθερία, μετά προχωράμε σε πιο εξειδικευμένα ζητήματα της εκπαίδευσης, που αφορούν την άρθρωση, το συντονισμό, την ομοιογένεια στο ηχόχρωμα, γιατί είναι και αυτό ένα πάρα πολύ σημαντικό στοιχείο, δηλαδή ένας ψάλτης ή ένας τραγουδιστής, εν πάση περιπτώσει, ο οποίος τραγουδάει, να μπορεί να ακούγεται ομοιογενώς σε όλη του την γκάμα. Να μην δηλαδή ακούς άλλη φωνή χαμηλά, άλλη στη μέση, άλλη πιο πάνω, άλλη... Καταλάβατε. Είναι και αυτό ένα κομμάτι της εκπαίδευσης. Παρακαλώ. Εκτός από την ντουάλ και την λογική τοποθέτηση υπάρχει κι άλλη. Ναι, υπάρχουν κι άλλες τοποθετήσεις οι οποίες έχουν να κάνουν με θορύβους φωνητικούς και τους χρησιμοποιούν κυρίως στη μοντέρνα μουσική αυτούς, οι οποίοι είναι και επικίνδυνοι. Δηλαδή, αν κανείς δεν ξέρει να το διαχειριστεί αυτό, είναι προτιμότερο να μην το κάνει, γιατί μπορεί να μείνει χωρίς φωνή από τη μια στιγμή στην άλλη. Μιλάω δηλαδή για jazz, μιλάω για rock, μιλάω για τέτοια μουσική. Άρα κυρίως δύο τοποθετήσεις που είχαμε σχέση με ναι, για μουσική, δηλαδή παραδοσιακά, έντεχνα, ρεμπέτικα, λυρικά κτλ. Έχουμε αυτές τις δύο κύριες... Όχι, ναι. Στα μοντέρνα πάμε αλλού μετά. Ορίστε. Τα παραδοσιακά προφανώς άλλο χώρο, έτσι. Δηλαδή τα φλαμέντο της Ισπανίας, ξέρω εγώ, οι Ναι, εκεί μπαίνουν και άλλα στοιχεία μέσα. Όλα αυτά υπάρχουν πάντως γενικά, έτσι, τα παραδοσιακά των... Ναι. Υπάρχει δηλαδή παραδοσιακό κάποιων χωρών που να είναι λυρική, όχι συνήθως λυρική, κάτι... Δεν έχω ακούσει παραδοσιακή μουσική από αμέτρητες χώρες, δηλαδή τα ακούσματά μου παραδοσιακά από αλλού είναι συγκεκριμένα, αλλά αυτά που έχω ακούσει μέχρι τώρα είναι συνήθως του Άνγκ. Ναι, δηλαδή η λογική σας λέει και το ότι το τουάκ είναι κάτι το οποίο παραδοσιακά βγαίνει πιο αυθόρμητα, ναι. Αν δεν έχει κανείς δηλαδή από μόνος του την τοποθέτηση τη συγκεκριμένη, τη λυρική, τότε ναι, το άλλο θα ήταν του Άνγκ ή και κάτι ενδιάμεσο. Υπάρχει και αυτό, έτσι. Δεν υπάρχει κάτι συγκεκριμένο, σταθερό. Ότι φαινόμενο είναι και του Ντιμάς. Τον ξέρετε τον κύριο? Ωραία. Να μπείτε να τον δείτε λοιπόν. Αντίστοιχο. Είναι και η Σουμάκ. Ναι, ήταν μια... Βέβαια, εντάξει, η Σουμάκ δεν ήταν εκπαιδευμένη, πρέπει να το πούμε αυτό, ενώ ο Ντιμάς είναι. Εντάξει, είναι μια φωνή που κάνει τα πάντα, αλλά εκπαιδεύεται από 5 χρονών από τραγουδιστές γονείς. Δηλαδή, όχι από τους γονείς του, δεν εκπαιδεύτηκε από τους γονείς του. Οι γονείς του βρήκαν κάποιους καθηγητές γιατί είχαν γνώση και μπορούσαν να επιλέξουν. Και από τα 5 μέχρι τώρα που κάνει καριέρα παντού, δεν έχει σταματήσει να εκπαιδεύεται. Οπότε καταλαβαίνετε ότι είναι μια φωνή η οποία κάνει ό,τι θέλει.
Πώς τον είπατε? Dimash. Μπορείτε να το βρείτε στο YouTube. Σας ευχαριστώ πολύ.